Καλώς ήρθατε, 100% καταπληκτικό φατσουμπορόχο πινοκαψούριδες, ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσάκια, αθλητήρι και αθλητήριες καν του δόθε. Πάμε και σήμερα για 2 ώρες ραδιοψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό λέμε. Πάμε να τα κάνουμε όλα γιάχμα, πάμε να κάνουμε κλειστή τρίπλα στα νεοχώρια, να περάσουμε την μπάλα κάτω τα πόδια της μελαγχολίας, να κάνουμε σαματά και μια αυθεντικιά ζουμουσάδα και σήμερα. Δεν περνάνε οι ώρες. Δεν είναι πολύ ωραίο που μπορείς μερικές φορές, χωρίς να πεις τη λέξη, όλοι να καταλαβαίνουν ποια λέξη εννοείς. Ε? Δεν είναι πολύ ωραίο? Δεν περνάει η ώρα. Ποια λέξη έρχεται? Η άτιμη. Εντάξει, μπορεί να το πεις και η άτιμη. Δεν περνάει η ρουφιάνα η ώρα. Άλλη λέξη παλιά που έχει πεθάνει, βέβαια έχει γεμίσει ο τόπος ρουφιάνους, αλλά αυτό είναι κάτι άλλο, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Από αυτούς που τραβούσαν με τα κινητά, δημοσιογράφοι, πληρωμένοι κανονικά, ρεπόρτερ έτσι, στο μάτς με τα Γιάννενα και το ίδιο πράγμα και στη Λαμία, για να πιάσουν μήπως γίνει κάτι να το έχουν όλοι με τα, στα βιντεάκια τους, έτσι να το στείλουν στο μεγάλο αφητικό. Τι ωραία, τι ωραία. Μόνοι μας και όλοι σας, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, εμείς που γουστάρουμε κιόλας, δηλαδή τόσο πολύ, τόσο κάργα. Το τρελό αγόρι που λέγεται Άμρου Άρντα μπήκε και ήταν λέει γεμάτος κέφι στην προπόνηση. Ρε στο μουρλό ρε. Ρε στον τρελό, δηλαδή πήγατε να πουλήσετε τρέλα στον τρελό. Δηλαδή σε ένα γνωστικό μπορεί αυτό να έπιανε ρε παιδί μου. Ο μουρλός θα γίνει μουρλότερος. Αυτός που έχει τρέλα στο μυαλό, αυτός που άφηνε τον Πανετολικό και ερχόταν να δει μπάσκετ ΠΑΟΚ και έχει φάει τέτοια καψούρα που έρχεται κρυφά με κουκούλα και βλέπει τα μάτς του ΠΑΟΚ. Λοιπόν, αυτόν πήγατε να φοβήσετε, τον τρελό τον φοβίζεις. Ο τρελός θα γελάσει κιόλας, δηλαδή εντάξει, άσε που σας έκανε χαβαλέ τρίπλες μέσα στο σκοτάδι, τον ψάχνατε. Χλάτς, χλάτς, εδώ, αυτός ξεφεύγει από τα καλαμίδια να πούμε και τα δρεπάνια με την μπάλα στα πόδια και στο φως των προβολέων. Δεν θα ξεφύγει στο σκοτάδι? Σε δύο που ντράπηκαν για την ακμή και πήγανε καλυμμένα τα πρόσωπα, γιατί δεν είναι άσχημο. Είναι άσχημο πράγμα τώρα. Να στην εφηβεία να έχει αυτά τα σπυράκια, καντήλες που άμα τα σπάς βγαίνει το οποίο και είναι ποτάμι. Δεν είναι ωραίο πράγμα, ρε παιδί μου. Δεν είναι. Εντάξει. Είναι ένα θέμα αυτό με την επιδερμίδα. Αλλά οκ. Okay. Εδώ είμαστε. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Εδώ. Βήμα, βήμα. Ζήστε όλο αυτό που γίνεται. Όλο αυτό. Πάλι χθες ανακοινώσει από κάτω, έτσι, αλλιώς, νεόπλουτοι, έτσι, αυτά, τι ωραία. Ω, εγώ το γλεντάω όλο αυτό. Εμείς τι, εμείς. Το νου σας τρεμπάλα. Το νου σας καλά, ρεμάλα. Αυτό. Και το νου μας. Την Κυριακή το βράδυ. Καταρχήν, να ξεκαθαρίσουμε εκ των προτέρων. Αυτό ήρθα να σου πω. Απλά, με δύο λέξεις. Την Κυριακή ξοφλάς. Ναι. Και τα λοιπά, και τα λοιπά, και τα λοιπά. Λοιπόν, Κυριακή ξοφλάς. Την Κυριακή ξοφλάς. Την Κυριακή ξοφλάς. Πιο πολύ απ' όλα μ' αρέσει το γέλιο στο πρώτο την Κυριακή ξοφλάς, που λέει την Κυριακή ξοφλάς, που έχει τόσο ηρωνία, αλλά τόσο βεβαιότητα μέσα. Έτσι. Την Κυριακή το βράδυ θα σκεπαστεί από τα χαρτάκια η τούμπα, θα κρυφτεί ο ουρανός. Το ξαναλέω. Την Κυριακή το βράδυ, αυτό που θα συμβεί, αυτό που θα λάβει χώρα στο ναό, σε εκείνο το λόφο, σε εκείνο το ύψωμα, σε εκείνο το μέρος που ήταν αρχαίος τάφος, και η λέξη τούμπα προέρχεται από τον τύμβο, που είναι αρχαία ελληνική λέξη. Αυτό και βγήκε το εδώ θα γίνει ο τάφος σας. Μεταφορικά εννοούμε βέβαια, πάντα και ποδοσφαιρικά. Γιατί, όπως πολύ ωραία βγήκε και χθες η ανακοίνωση, ούτε ένας πυρσός. Ούτε ο πυρσός Γρεβενών. Ούτε. Κανένα νερό στο δικό τους μήλο. Κανένα νερό. Κανένα. Την ανακοίνωση τη διαβάσατε, την ακούσατε. Από όλους συνδέσμους φίλων ΠΑΟΚ. Στόχος η κατάκτηση του double. Δεν πρόκειται να αλλάξουμε τα πιστεύω μας. Πολύ ωραία. Πιστή τα πιστεύω.
Αλλά την Κυριακή υποδεχόμαστε την ομάδα που τόσα χρόνια αντιπροσωπεύει ένα ό,τι πιο βρωμερό και μισητό έχουμε αντιμετωπίσει από το 1926 μέχρι σήμερα. Περιμένουμε από την ομάδα να σταθεί στο ύψος της και να τους θυμίσει την επί 21 έτη αγαπημένου του συνήθεια. Το πρωτάθλημα όμως δεν τελειώνει την Κυριακή. Στον αγώνα με το Χανουμί πρέπει να είμαστε όλοι παρόντες και θα είμαστε, λέει η ανακοίνωση. Καλούμε τον κόσμο του ΠΑΟΚ να προστατέψει την ομάδα για να περιφρουρήσει το γήπεδο. Η ομάδα δεν πρέπει να τιμωρηθεί και οποιοδήποτε προσπαθήσει να προκαλέσει τιμωρία θα αντιμετωπιστεί σαν προβοκάτορας και θα δεχτεί τις συνέπειες. Το άναμα των πυρσών αναβάλλεται μέχρι νεοτέρας, λέει ανάμεσα στα άλλα. Η ανακοίνωση. Αυτό που έλεγα και εχθές. Όποιος νομίζει ότι είναι πάνω από την ομάδα, όποιος νομίζει ότι είναι πιο νευρικός, πιο αψίκορος, όποιος νομίζει ότι είναι πιο αυθόρμητος, λέω διάφορες λεξούλες, πιο εκρηκτικός, πιο τσαντίλας, πιο οργύλος από τους άλλους, σπίτι του. Σπίτι του μέσα στο σπιτάκι, πέτα ό,τι θες φίλε. Στην τηλεόρασή σου πέτα και γυάλινα τα σάκια, σπάσε τις οθόνες. Κρεμάσου από τα πολύφωτα. Κάνε τον Ταρζάν, δεν μας νοιάζει. Μείνε εκεί. Δεν λέμε ότι είσαι λιγότερο ΠΑΟΚ από τους άλλους. Δεν λέμε αυτό. Δεν βάλαμε ποτέ μέτρο να τους μετρήσουμε. Όμως την Κυριακή δεν πρέπει να έρθεις. Προστάτευσε τον εαυτό σου. Είναι σαν να είσαι πρώην αλκοολικός και μαθαίνεις ότι γίνεται ένα συνέδριο που είναι κούτρα το ουίσκι. Πίνετε όσο θέλετε. Και έρχονται με κάνουλες να πούμε και χωνιά και στοχώνουμε λάστιχο στο στόμα. Δεν θα πας σε εκείνο το συνέδριο που είναι ελεύθερο το ουίσκι. Λέω τώρα μια παρομοίωση. Έχεις πάρει όρκο αιώνιας αποχής από το κρέας. Δεν θα πας στο συνέδριο φίλων παντσέτας. Το καταλαβαίνεις, δεν θα πας. Λοιπόν, αν δεν μπορείς να συγκρατηθείς και θα βγει το χέρι σου να ρίξει κέρμα, κροτίδα, πυρσό, κινητό τηλέφωνο, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να έχεις μαζί σου, κοτρώνα ή οτιδήποτε, απλά δεν θα πας την Κυριακή. Διότι αν πας και κάνεις αυτό που δεν πρέπει να κάνεις, θα είσαι προδότης αυτού που περιμένουμε 33 χρόνια. Θα είσαι προδότης. Θα είσαι με τους άλλους. Θα είσαι εχθρός. Δίνοντας πάτημα να μπορέσουν να μας τιμωρήσουν και όχι μόνο με έδρες και τέτοια και με αφαιρές βαθμών. Φαντάζεσαι να χάσουμε το πρωτάθλημα από αφαίρεση βαθμών. Δεν τους έχεις ικανούς. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Βγάζουν ανακοινώσεις στο 2 και στο 4 λεπτό. Στον αγώνα ΑΕΚ Ξάνθη. Τέλος πάντων, θα τα δούμε αυτά και θα τα συζητήσουμε. Σήμερα έχουμε τρελά πράγματα να δώσουμε. Τρελά. Καταπληκτικά πράγματα. Καταρχήν ένα τριήμερο στις Θερμές. Δύο διανυκτερεύσεις στο Θερμές, στο υπέροχο ξενοδοχείο Πετρόκτιστο, με τζάκια μέσα, με τζακούζι, με υδρομασάζ, με αυτά, σούξου μουξου μου χαμπέτη. Πηγαίνει αυτός που την έχει μαραμένη μου γαρδένια και του γίνεται σιδερόβεργα. Εννοώ βέβαια πάντα η διάθεση, ο ψυχισμός, η κουλτούρα, η άποψη. Γι' αυτό λέγεται Θερμές το μέρος και όχι ψυχρές. Γι' αυτό δεν λέγεται Κρυόκολες, αλλά λέγεται Θερμές. Θα πάτε εκεί, θα ξεχάσετε τα πάντα. Ακόμα και αν έχετε ζωάκια πάντα, θα τα ξεχάσετε φεύγοντας. Πώς ξέχασαν οι άλλοι Home Alone δυο φορές κιόλας το παιδί και έκανε καριέρα αυτό. Αλλά μετά έλεγε είναι αλκοολικός, έμπλεξε με τα ναρκωτικά. Τι ήταν να τον πάρει το ρόλο, γέμισε λεφτά. Θα πάτε εκεί λοιπόν, ξεχάσετε τα πάντα. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, οι τρομερές προσφορές αυτή τη βδομάδα, αυτό το ενδεκαήμερο μάλλον για να ακριβολογώ, της ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Ο τυχερός από το μαγαζί χθες είναι ο κύριος Ηλίας Σαλτσίδης, που κέρδισε ένα πολυμηχάνημα Kenwood υπέροχο. Αυτές τις μέρες, αγοράζοντας πλυντήριο ρούχων πίτσος 5,5 κιλών, μόνο 240 ευρώ, πλυντήριο κανονικά 5,5 κιλών, θα έχετε δώρο το απορριπαντικό skip για όλο το χρόνο. Δηλαδή, δίνει το κατάστημα και όλο το χρόνο το απορριπαντικό δωρεάν. Ισχύει αυτό και για τις 11 μέρες και για τις 3 μάρκες και για την Bosch και για τη Siemens και για την Pitsos. Καταπληκτικά πράγματα. Χθες δώσαμε
έναν αρτοπαρασκευαστή. Σήμερα δίνουμε έναν φούρνο μικροκυμάτων Telemax από την Electronet. Στο κατάστημα μπαίνετε και κληρώνεστε για φούρνο μικροκυμάτων Πίτσος. Άρα σήμερα παίζουμε φούρνο μικροκυμάτων στην Electronet Παπουκίδης Νικολαίδης, Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό. Φούρνο μικροκυμάτων και εμείς εδώ. Γράφετε από το κινητό σας ή από το σταθερό σας 2310-287-888. Πληκτρολογείτε ή καλείτε. Τι ώρα αυτό με το 0 το κρρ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 ρ. Μάρσου ήταν αρκετά σφιχτό και έκανε, είχε αντίσταση το και ήταν μεγάλα νούμερα, 9. Έτσι, το έχει, όλοι το έχουμε φίλε. Όλοι. Το μεγάλο κανονικά. Και επειδή εμείς είμαστε του μπιώτες αναντάμ παμπαντάμ, είχαμε 9 μπροστά. Δηλαδή, 9 έτσι και είχε και 0, το γλεντούσες. Και τώρα κάτι 2, κάτι 3, ας πούμε, κάτι περιοχές. Είναι κοντά τα νούμερα εκεί, μικρά ρε παιδί μου. Το 9 το ευχαριστιώσουν, ρε παιδί μου. Το ευχαριστιώσουν. 9,87, 9,76. Λέω, ρε παιδί μου, ένα κινητό. Ένα σταθερό τηλέφωνο. Το, γεμάτο. Πά, δεν σε ακούω, πάρε το 0. Ήταν η μόνη περίπτωση που μας λέγανε τότε, γιατί στον έλεγχο δεν λέγανε πάρε το 0. Ήταν μια δυσάρεστη κατάσταση. Πάρε το 0 αλλού. Τι έλεγα? Τριήμερο Σερμές. Φούρνο μικροκυμάτων από την Electronet Παμπουκίδης Νικολαίδης. Και σήμερα κληρώνουμε 5 διπλές προσκλήσεις για την πρώτη παιδική παράσταση που έχει να κάνει με τον ΠΑΟΚ, με την υποστήριξη της ΠΑΕΠΑΟΚ, αετός ετών 90. Μια καταπληκτική παράσταση στο Κολοσσέον. Να πάρε το παιδάκι σας και να πάτε εκεί 23 και 24 Φεβρουαρίου, Παρασκευή και Σάββατο, αύριο και μεθαύριο. Μια καταπληκτική δουλειά, μια υπέροχη ιστορία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον φίλο μου τον Ζαχαρία το Σπανό που έγραψε το κείμενο, που μου έδωσε την ευκαιρία να βάλω και τη φωνή μου μέσα σε αυτή την παράσταση. Υπάρχει ένα σημείο που μου ζήτησε πάρα πολύ όμορφα και ευγενικά να συνδράμω κι εγώ. Με τιμά αυτό που είμαι μικρό μέρος αυτής της υπέροχης παράστασης. Με συγκίνησε με τον τρόπο που μου μίλησε. Ήταν πολύ ζουμουσού ο τρόπος, πολύ ΠΑΟΚ, πολύ αγνός, πολύ αυθεντικός. Με συγκίνησε λοιπόν και με μεγάλη χαρά και φυσικά εννοείται αφιλοκερδός, δεν χρειάζεται να λέμε τα στοιχειώδη, τα αυτονόητα. Λοιπόν, συμμετείχα και εγώ και ευχαριστώ πάρα πολύ και υπάρχει και στην ανακοίνωση στο δελτίο τύπου το σημείο που λέει ότι παίζουν ηθοποιοί τάδε. Τις φωνές τους προσέφεραν ο Κωστής Θαζαρός και Χρήστος Ραγκάτσης, αγαπημένος αδερφός, απέναντι 20 χρόνια. Όσο θυμάμαι τον εαυτό μου, είμαστε απέναντι. Δεν σημαίνει ότι επειδή είμαστε απέναντι, είμαστε εχθροί. Να ξέρετε. Τώρα, αν θέλουν κάποιοι, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Εμείς έχουμε άριστη σχέση με τη συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων που δουλεύουν σε άλλα ραδιόφωνα. Ούτε με ακούτε εμένα επειδή δεν γνωρίζετε ότι υπάρχουν άλλα αθλητικά ραδιόφωνα ή άλλη παραγωγή. Δηλαδή, αμάν είναι μόνο αυτό, τι να κάνουμε, ένα κουμπί είναι σπασμένο, ακούσα αυτό το μαλαμπίπι που κοπανιέται το πρωί. Όχι, ακούτε συνειδητά. Αυτή η παράσταση λοιπόν είναι υπέροχη. Αφορά σε μια οικογένεια που δηλώνει ΠΑΟΚ, κάθε μέλος της οποίας όμως έχει χάσει κομμάτια του εαυτού της, με κάποιο τρόπο έπαψε να είναι αυτό που ο ΠΑΟΚ αντιπροσωπεύει. Περηφάνεια, αντίσταση, όνειρο, κατάκτηση. Η άλλη βερσιόν για τα 4 αρχικά γράμματα, τα ιερά αρχικά γράμματα που μαθαίνουμε στα παιδιά μας, θα μάθουμε στα εγγόνια μας, αν φτάσουμε να έχουμε κάποια στιγμή να φτάσουμε εκεί να δούμε και εγγόνια. Το Πανθεσσαλονίκος Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινουπολιτών. Εδώ υπάρχει το περηφάνεια, αντίσταση, όνειρο, κατάκτηση. Ο παππούς ετών 90, γεννημένος μαζί με τον ΠΑΟΚ, αναλαμβάνει να τους αφυπνίσει, να ξανακάνει την οικογένεια υπερήφανη όπως ο αετός. Τους παρασύρει λοιπόν σε ένα ταξίδι σε στιγμές της ιστορίας του ΠΑΟΚ και πολλές απρόβλεπτες για εκείνους καταστάσεις. Στόχος του παππού είναι μέχρι την ημέρα το γενεθλίου του να έχει καταφέρει το στόχο του. Είναι αρκετός χρόνος, 6 για να αλλάξει το κλίμα μέσα στην οικογένεια. Η παράσταση αναφέρεται στις αξίες του ΠΑΟΚ και στη δύναμη της οικογένειας, μεταφέρει μηνύματα κατά του σχολικού εκφοβισμού, το λεγόμενο bullying, και φυσικά πολλές δόσεις γέλιου. Είναι επίσης μια παράσταση πραγματικά διαδραστική, αφού οι μικροί και μεγάλοι θεατές θα κληθούν με ιδιαίτερο τρόπο να συμμετάσχουν και να γίνουν και οι ίδιοι μέρος της ιστορίας της αγαπημένης τους ομάδας. Να φυλάξουν τσίλια στο συντριβάνι, να ζήσουν το χτίσιμο της τούμπας, να βάψουν τα πρόσωπά τους για μια ασπρόμαυρη εκδρομή, να ζωγραφίσουν και να κάνουν κερκίδα όπως μόνο εκείνοι μπορούν, αλλά και να βοηθήσουν τον παππού, 90 ετών παππού, στο σχέδιό του. Για όσοι
μεγαλώσαμε τον ΠΑΟΚ, μείναμε. Γιατί όσοι μεγαλώσαμε τον ΠΑΟΚ, μείναμε πάντα παιδιά. Πάρα πολύ ωραία ιστορία. Συγχαρητήρια. Αξιέπαινο. Υπέροχο. Οι παραστάσεις είναι 4. 23 και 24 Φεβρουαρίου, Παρασκευή και Σάββατο, πάντα στις 5.30, Θέατρο Κολοσσέων. 23, 24 Φεβρουαρίου, 2 και 3 Μαρτίου. Μπράβο τους. Μπράβο τους. Το Ελεύθερο Θέατρο Θεσσαλονίκης είναι, τα παιδιά, για τη σκέψη. Όσο μίλησα εδώ με τον φίλο μου τον Ζαχαρία, που είναι και ακροατής, αμέσως ταυτίζεσαι, καταλαβαίνεις ο άλλος αν έχει το ίδιο σκεπτικό, αν βλέπει τον ΠΑΟΚ με τον ίδιο τρόπο που το βλέπεις εσύ. Εμείς βάζουμε πολύ συναίσθημα μέσα. Δεν μπορέσαμε ποτέ να το δούμε καθαρά, στιγνά, ξερά. Δεν υπάρχει. Ποτέ. Μόνο σαν επάγγελμα ή σαν δουλειά. Ξέρω, δεν είμαστε ούτε δημοσιογράφοι ΠΑΟΚ, ούτε ρεπόρτερ ΠΑΟΚ. Άλλο αν καταθέτουμε και βγάζουμε όλο μας το είναι και τρούμε λούκια και τρώμε τα έντερά μας και τα μυαλά μας. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Μπράβο λοιπόν στην προσπάθεια. Σήμερα θα δώσουμε 5 διπλές προσκλήσεις για Παρασκευή και Σάββατο. 23-24 Φεβρουαρίου. Για αυτό το διήμερο δηλαδή που έρχεται. Για αύριο και μεθαύριο. 5 διπλές προσκλήσεις. 5,5 είναι οι παραστάσεις αετός ετών 90. Αυτό είναι το τρίτο μας δώρο. Δεν είπα ότι χορηγός πρώτης ώρας είναι το υπέροχο καφεμάγαζο. Καφεμάγαζο.gr. Από 20 Δευτέρου μέχρι 26 Δευτέρου σας θυμίζω ότι αυτοί είναι που φροντίζουν τα πάντα για τον καφέ σας. Τα πάντα για τον καφέ σας. Το καφεμάγαζο κοντά στον επαγγελματία ετοιμάζει τον καφέ από το Α ως το Ω με όλο τον εξοπλισμό που χρειάζεται ένα καφέ του σήμερα και κάθε μαγαζί η γωνία που σερβίρει καφέ. Και βέβαια μην ξεχνάτε ότι οι άνθρωποι είναι μερακλείδες, δηλαδή το γουστάρουν το θέμα ρε παιδί μου, και με τον καφέ και με τη σοκολάτα. Όταν πήγαμε εκεί για να γνωριστούμε, μου μιλούσαν για τον καφέ, για το βέντο, τον εσπρέσο, για τις ποικιλίες, για τα αρώματα από την Κολομβία, από την Αιθιοπία, από τη Γουατεμάλα, με έναν ενθουσιασμό. Βλέπεις κάπως μιλάμε εμείς ρε παιδί μου για τον ΠΑΟΚ, για την τρέλα, πώς μιλάμε, για το ζουμουσού. Το ίδιο πράγμα. Γουστάρω να βλέπω ανθρώπους που παθιάζονται, που δίνουν όλο τους το είναι για αυτό που κάνουν. Μ' αρέσει τόσο πολύ ρε παιδί μου. Έγινα 47, ακόμα αυτό το πράγμα με εξιτάρει τόσο πολύ. Με ενθουσιάζει να βλέπω τον άλλον από το πιο μικρό ρε παιδί μου. Ποια μπορεί να είναι η πιο, να θεωρήσεις εσύ την πιο ασήμαντη δουλειά. Μ' αρέσει να βλέπω τον άλλον να γουστάρει. Να τρελαίνεται με αυτό που κάνει. Γι' αυτό γουστάρουμε τους ποδοσφαιριστές που γουστάρουν κιόλας αυτό που κάνουν. Εγώ γι' αυτό αγαπάω τον Πίσεσβρα παραπάνω ρε παιδί μου. Αυτός εδώ βλέπεις ότι αν δεν έκανε αυτή τη δουλειά θα ήταν δυστυχισμένος. Ξεκάθαρα. 24 με 26 Φεβρουαρίου θα είναι και στην Τετρόπ το καφεμάγαζο. Περίπτερο 10, stand 4. Περίπτερο 10, stand 4. Φυσικά δεν ξεχνάμε, χορηγός πρώτης ώρας είναι και το Όλα στα Όρθια. Εξαιρετικές πισταριές και οι δύο, και στην Κωνσταντινούπολεως και στην Λεωφόρο Στρατού. Η σκεπαστή η Θεσσαλονικιά, καταπληκτικός γύρος, ο κορυφαίος, ο νοστιμότερος στην πόλη. Όπου αλλού φάτε τέτοιο γύρο, τρέχουν τα σαλάκια, δάκρυα κυλάνε από τα μάτια. Μελωδίες κάθονται άγγελοι με τρομπέτες και παίζουν στους ώμους. Και ζουμερό κοτόπουλο σούβλας και τα πάντα όλα. Έχουμε λοιπόν εικόνες έξω από την Τούμπα. Εικόνες που για μία ακόμα φορά αποδεικνύουν με το πιο περίτρανο, με το πιο γυμνό τρόπο, δεν χρειάζεται ούτε λόγια, ούτε σάλτσες, ούτε πρόλογους, ούτε εισαγωγές, ούτε κορδελίτσες, τίποτα. Όταν βλέπεις αντίσκηνο 4.30, όταν βλέπεις Sleeping Bank, Κοσμάκης που μην νομίζετε ότι αυτοί εκεί είναι χαραμοφάιδες, είναι τακτοποιημένα όλα τα θέματα και δεν έχουμε τι να ασχοληθούν. Ούτε είναι τίποτα άνθρωποι που μπορεί να μην έχουν δουλειές οι οικογένειες. Κάνατε μεγάλο λάθος. Εχθές έκανα καυγά με κάποιον. Μου λέει εντάξει, δεν έχουν να την ασχοληθούν. Πήγανε και. Τι αλήθεια, σοβαρά μιλάς. Έτσι το είδες εσύ, έτσι σα συμφέρει. Αλλά βέβαια, οτιδήποτε έχει να κάνει τώρα με τον ΠΑΟΚ αυτή την εποχή πρέπει να υποβαθμιστεί. Η κυβέρνηση θα του χαρίσει το πρωτάθλημα. Ο νεόπλουτος που του κάνουν τα χατήρια. Ο Χαλίφης, οι διαιτές. Και βλέπεις, διαστρεβλώνεται η πραγματικότητα με τον πιο τρομερό τρόπο. Ένα offside του Πέλκα όλο και όλο στα Γιάννενα το κάνανε σημαία. Και όλα τα άλλα εγκλήματα
αποσιωπούν τα πάντα. Δεν είδα τον κόκκινο πρωταθλητή και το γάβρο, το όργανο του Ολυμπιακού να βγει να καταδικάσει τα offside goal τη ΣΑΕΚ με την Ξάνθη. Δεν είδα να κάνουν γιγαντό αφίσα το τραπέζι Πανόπουλου της Ξάνθης και Μελισανίδη της ΑΕΚ πριν από το μάτς το μεταξύ τους. Δεν είδα. Εδώ ανέτρωγε ο Ιβάν με πρόεδρο ομάδας δύο μέρες πριν από το μάτς, θα το βγάζανε γιγαντοαφίσα. Outdoor που λένε, στον περιφερειακό, σε εκείνες τις μεγάλες. Καταλάβατε τι γίνεται. Γι' αυτό λέμε, ενωμένοι εμείς όσο ποτέ, το νου μας όλοι, μη βρεθεί έστω και ένας, θα είναι ο μεγαλύτερος εχθρός στην 92-93χρονη ιστορία του συλλόγου. Να το ξέρετε. Ο μεγαλύτερος στην ιστορία όλων των εποχών. Γιατί? Γιατί τώρα διακυβεύεται πραγματικά το πρωτάθλημα, ο τίτλος. Τώρα τον βλέπουμε απέναντι το στόχο. Τώρα όλοι αυτοί που μας τυπούσαν την πλάτη και λέγανε εντάξει μωρέ, εντάξει, αμάν, εμείς σας θέλουμε δυνατούς και θέλουμε, α, είμαστε δυνατοί. Ε, τι έγινε? Συμμαχήσαν όλοι μεταξύ τους. Δεν είμαστε δοκιχωτιστές, δεν βλέπουμε απέναντι ανεμόμυλους. Σας το λέμε αγνά, σας το λέμε έτσι όπως είναι πραγματικά. Εμείς είμαστε αυτοί που λέμε την αλήθεια. Που πολλές φορές πονάει. Εμείς είμαστε πρώτοι που τρέχουμε να πούμε, ξέρεις κάτι, ναι, ήταν offside. Ξέρεις κάτι, ξεσκίζουμε τον προπονητή μας όταν κάνει λάθη και δεν κουκουλώνουμε, δεν ομορφαίνουμε καταστάσεις, δεν εξοραίζουμε. Δεν βάζουμε make-up στη ρητίδα. Πάμε τη ρητίδα και την καίμε τη ρητίδα. Κάνουμε καυτηριασμό εκεί. Μας πονάει την ώρα που το κάνουμε, αλλά ξέρουμε ότι είμαστε έντιμοι απέναντι σε αυτό που απευθυνόμαστε. Και μεταξύ μας που συζητάμε, υπάρχει έστω. Αφήστε που κάποιοι βγαίνουν και λένε, όχι ρε, θέλω κι εγώ 20 χρόνια έτσι. Κανένας δεν το πιστεύει πραγματικά. Πιο πολύ είναι αντίδραση τσαντίλα τη στιγμή. Κανένας δεν θέλουμε ρε τέτοιους λερωμένους. Δεν γουστάρουμε να γίνουμε ίδιοι με εσάς που τόσα χρόνια κοροϊδεύαμε. Και απεχθανόμασταν. Και απεχθανόμαστε ακόμα. Αυτό. Οι ίδιοι οπαδοί σας συχάθηκαν. Καλά είπε ο μικρός Αβίδης προχθές. Σε χθες τον Καραπαπά. Ρε εσύ, σταμάτα. Φτάνει πια. Και οι ίδιοι δεν εστερνίζονται. Οι ίδιοι οι δικοί σου. Βγήκαν οι οπαδοί με ανακοινώσεις του Ολυμπιακού. Αυτή είναι η κατάσταση λοιπόν. Έτσι είναι. Πηγαίνουμε σε μία μάχη. Ελάχιστα για μία ακόμα φορά, βλέπετε, αναφερόμαστε στα αγωνιστικά. Και αυτό γιατί? Γιατί έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στα παιδιά που θα παίξουν. Ξέρω και μαθαίνω και από τα παιδιά που είναι στο ρεπορτάζ, αλλά και από φίλους που επισκέφτηκαν την ομάδα στην προπόνηση και γενικότερα ότι πραγματικά δεν περνούν οι ώρες για τους ποδοσφαιριστές. Τρελάθηκαν, μεγάλο θέμα συζήτηση χθες, μέσα στα ποδητήρια και στην προπόνηση ήταν το sold out μέσα σε λίγες ώρες. Ήταν οι εικόνες που έδειχναν παίκτες στα κινητά τους, δες ρε ο άλλος, με το sleeping bag απ' έξω 4 η ώρα. Δες τι γίνεται έξω, ακούτε. Δεν μπορεί αυτό να μην το μεταλαμπαδεύσουν οι παίκτες ο ένας τον άλλον. Δεν μπορεί καταρχήν να μην το μεταλαμπαδεύσει, να μην το εφησίσει ο κόσμος όλος. Όσοι έχουμε μικρόφωνο, όσοι έχουν πληκτρολόγια, όσοι είναι έξω, ο απλός, ο περιπτεράς στη γωνία, ο οδοκαθαριστής, ο δάσκαλος στο σχολείο που πάει, ο οδηγός του σχολικού, ο γαλατάς, οποιοδήποτε ρε παιδί μου έξω. Το νιώθετε αυτό που συμβαίνει, αυτό που συντελείτε. Ζήστε το, όλο αυτό είναι τόσο έντονο. Έχει τόσο τρέλα, έχει τόσο πάθος, έχει τόσο επιθυμία αγνή και καθαρή μέσα. Έχει τόσο δικαιοσύνη, τόσο νομοτέλεια. Που δεν γίνεται. Γι' αυτό βλέπετε τέτοιο πανικό κάτω. Γι' αυτό βλέπετε. Ξεσάλωσαν άνθρωποι με τεράστιες καριέρες στη δημοσιογραφία, με όνομα ντεμέ κατοικημενική, τόσο χολή για τον ΠΑΟΚ, τόσο λάσπη, τόσο κακία. Τι να κάνω όμως τώρα, όταν τόσα χρόνια ήταν ευνοημένοι από το σύστημα και σιγοντάριζαν και δεν τους χρειάστηκε ποτέ, γιατί ο ΠΑΟΚ ήταν αδύναμος τότε. Τώρα ξαφνικά χτυπάει ένα τηλέφωνο και λέει, έλα, θέλω να γράψεις αυτό. Τι θα πει στο χέρι που τον τάζει τόσα χρόνια, χωρίς την ουσία να χρειαστεί να κάνει τίποτα συγκλονιστικό. Το παίζουμε αντικειμενική, οκ, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Θα το πάρει ο Ολυμπιακός 20 χρόνια. Θα μπει μια σφήνα να το πάρει ο Βάζελος μια χρονιά. Θα μπει, ξέρω εγώ, η ΑΕΚ να πάρει κανένα κύπελο, κανένα αυτό. Πού βρέθηκαν αυτοί τώρα, γιατί χαλάει όλο αυτό το πράγμα, πώς γκρεμίστηκε? Εμείς δεν το είχαμε υπολογίσει έτσι, σου λέει. Ήταν τακτοποιημένα όλα. Διαιτησίες, έποτσε, πόνο με τα 25 εκατομμύρια αυτά τηλεοπτικά.
Ο Μαδάρα πρόεδρε γαλαντό με έτσι αλλιώς και φυσικά γιατί να έχει κακή ψυχολογία ο ποδός του Ολυμπιακού. Εδώ μία ήττα έκαναν, μία ήττα και χάλασε ο τόπος. Διώξαν τον προπονητή, αυτά, μπινελίκια στην προπόνηση, κορνέδες, ιστορίες. Ένα πρωτάθλημα χάσαν και φέραν άνω κάτω την κοινωνία. Άρα λοιπόν, εμείς το νου μας. Εμείς προχωράμε. 8 βήματα μέχρι την Αθανασία. Την κερδίζετε την Αθανασία. 8 βήματα μέχρι την αιωνιότητα. Το ξαναλέω. Ρωτήστε αυτούς που το πήρα το 76. Όσοι από αυτούς ζουν ακόμα. Πιάστε τους στον δρόμο να δείτε. Αυτός που τώρα είναι 60-70 χρονών ξαναγίνεται 22 μόλις του μιλήσει για εκείνο το πρωτάθλημα. Πιάστε, μιλήστε σε έναν από τους παλιούς. Μιλήστε σε εκείνη την ομάδα του Κούδα, του Τεζανίδη, του Σαράφη, του Κούλη Αποστολίδη. Μιλήστε σε αυτούς. Κάντε μια αναφορά να δείτε. Όταν πήγα τα κουτιά του Κυρδιονύση, λίγο που μίλησα, αμέσως αλλάζει η όψη τους. Η φλόγα δεν σβήνει ποτέ. Και από την ανιδιοτελή αγάπη και την αέναη αγάπη και την παντοτινή αγάπη του κόσμου, που πάει και του λέει, άρε Κούλη, τι είχες κάνει τότε. Μεγαλέξανδρε, θυμάμαι σε εκείνο το μάτς. Και είναι 76 με 2018. Το καταλαβαίνετε για τι πράγμα μιλάμε. Τα ίδια και τα παιδιά το 85 που το πήραν. Ρωτήστε αυτούς που είναι πιο νέοι. Ακόμα 33 χρόνια μετά τους αρπάζουν από το χέρι. Έλα να σε κεράσω. Έλα πες μου. Ναι το πώς ανέβηκες τότε στο κάγκελο. Ράντε πώς έκανες τότε την κεφαλιά ψαράκι. Μιχάλη πώς τον έπιασε τότε από το λαιμό. Ξέρω εγώ Γιώργο τι έκανες εκείνη τη φάση. Δηλαδή αυτό που δεν πέρασε. Σαν να μην έχει περάσει ένα απόγευμα. Σαν να γίναν χθες το βράδυ παιδιά. Νομίζω ότι το έχουν καταλάβει. Για πρώτη φορά. Μετά από πάρα πολύ καιρό. Τα παιδιά τα οποία φορούν τώρα τη φανέλα. Τι διακυβεύεται. Γι' αυτό και μπαίνουν και γυαλίζουν το μάτι τους. Γι' αυτό βλέπετε το βλέμμα του Πέλκα. Την τρέλα του Μάτος. Το πώς μπαίνει φάση ο Βαρέλα. Το πώς αρπάζει την μπάλα ο Πασχαλάκης, το πώς τρελαίνει το Βιερίνια στα 31 του, έγινε αριστερό μπακ και βγάζει όλο του το είναι. Το πώς θέλει να φάει τα σίδερα ο Πρίγιοβιτς όταν χάνει την ευκαιρία ή όταν δεν παίρνει την παλιά. Το πώς πέφτει πάνω στις φάσεις ο κάθε παίχτης. Για να μην αδικούμε τους υπόλοιπους. Λέω αυτούς απλά που με το που τους βλέπεις καταλαβαίνεις από το βλέμμα του Μάτος τι να πεις τώρα να του πεις. Παίξε του Μάτος. Πασχαλάκη δεν του πεις. Δεν θέλω να είσαι τόσο χαλαρός. Τι χαλαρός. Τι βλέπεις ο άνθρωπος δηλαδή δεν θέλει και τα πουλιά που περνάνε από πάνω από την εστία να τα αρπάξει και να τους φάει το λαιμό. Στο Βιερίνια που τους πιάνει. Θα σας πω λέει ο Πέλκας τι μας λέει στο τέλος. Φανταζόμαστε την πορεία τους λέει να κάτι από αυτά που λέμε και εμείς το περίπου τώρα. Έτσι. Να πεις τι στον Πέλκα που δεν έχει, ούτε καν περνάει από το μυαλό του η σκέψη να μην παίξει. Που τους είπε στην Λαμία κάντε μου ένεση να μπω. Να πεις τι στον Μπίσεσβαρ. Που τον βλέπεις στο μυαλό του τρέχει με επταπλάσια ταχύτητα από ό,τι ενός φυσιολογικού ποδοσφαιριστή. Όλοι κοιτάμε στα πουλιά, όλοι κοιτάμε στην Κατερίνη και αυτός στο μάτς με τον Ατρόμητο. Χλάτς, πάρ το κουλούρι, πάρ το. Σε ταΐζω όπως η μανούλα τα χελιδόνια. Στη φωλιά. Στο στόμα στο δίνω. Καθαρισμένο το ψαράκι. Σου έχω βγάλει και τα κοκαλάκια. Η πόλη μας σε μια αναμπουμπούλα. Σε ένα άγχος, σε μια αγωνία και αυτός έχει ήδη δει τον Μπέλκα μέσα στη μικρή περιοχή και χωρίς ούτε καν να υδρώσει δεν κινήθηκε καν τάκ ένα μητάκι πάρτο στο κεφάλι σας στέλνω την μπάλα. Θα πάμε σε διάλειμμα. Ξαναλέω σήμερα από τις 8.30 και μετά μόλις γυρίσουμε από το σύντομο διάλειμμα θα έχουμε ανοιχτές γραμμές διότι κληρώνουμε ένα τριήμερο στις Θερμές 5 διπλές προσκλήσεις για την υπέροχη παράσταση. Για την καταπληκτική παράσταση 90 αετός ετών 90 από το Ελεύθερο Θέατρο Θεσσαλονίκης στο Κολοσσέον παράσταση που απευθύνεται και σε παιδιά από 6 μέχρι 14 ετών υπέροχη με την ιστορία του ΠΑΟΚ και βέβαια το σπουδαίο δώρο και σήμερα από την Electronet Παπουκίτς Νικολαίδης ένα φούρνο μικροκυμάτων Telemax καταπληκτικό δώρο. Ερχόμαστε πολύ γρήγορα. Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Τόσα χρόνια βγαίνουν διάφορες φυσιογνωμίες στον αέρα. Διάφορες.
Αγαπώ τους ακροατές μου. Δεν μπόρεσα ποτέ να, είμαι, να έχω απόσταση απέναντί τους. Μερικές φορές την πλήρωσα κιόλας. Το πλήρωσα αυτό το δέσιμο, αλλά δεν πειράζει, μετανιώνω γιατί έτσι είμαστε. Υπάρχουν μορφές λοιπόν. Μία από αυτές τις μορφές είναι και ο Ντόναλτ. Το θυμάστε? Πάντα μου άρεσε, ρε παιδί μου, να με τον Ντόναλτ μετακινούμε ένα σχέδιο αυτά και τα άλλα. Ένας από αυτούς υπέροχους ήταν και ο φίλος μου ο Δημήτρης, ο οποίος όχι μόνο έκανε τον Ντόναλτ, αλλά μιλούσε κιόλας, γιατί και εγώ μπορώ να κάνω. Αλλά λόγια δεν μπορώ να πω. Αδερφέ μου, έλα λίγο. Ζούμε σου λέμε και όλα τα κέμα. Φιλέ, ο Θεώνες. Αγοράκι μου, αγοράκι μου. Ευχαριστώ πολύ, καλημέρα. Αδερφέ μου, Δημήτρη μου, αδερφέ μου. Αν περιμένεις ένα ταρτάκι, φεύγεις, δεν σε προλαβαίνω. Έλα, σε χαιρετήσω. Φεύγει κόσμος στο εξωτερικό. Δηλαδή φεύγει ο κόσμος έξω. Νέα παιδιά φεύγουν έξω. Ο Δημήτρης που φεύγει για Γερμανία και ήρθε να χαιρετήσει. Σε ευχαριστώ πολύ. Φεύγω, λέει, και είσαι ένας από τους ανθρώπους που ήθελα να αποχαιρετήσω. Εκτός από τους συγγενείς μου. Εντάξει. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πάμε να ανοίξουμε γραμμές να μιλήσετε εσείς. Ταυτόχρονα μου λέτε. Να ξέρετε, σας βάζω. Ένας διαγωνισμός θα είναι μόνο οι 5 διπλές και ο άλλος, η άλλη λίστα θα είναι το τριήμερο στις Θερμές και ο φούρνος μικροκυμάτων από την ηλεκτρονέτ Παμπουκίτης Νικολαίδης. Αυτά. Φοβερός, φίλε, με τον Ντόναλτ. Έχω κάνει συνέντευξη τον Ντόναλτ Ντακ. Τον έκανα ένα τέταρτο στον αρένα. Συνέντευξη, φίλε, κανονικά. Πάμε. 23-10-287-888. Καλημέρα σας. Ναι. Ζουμουσούμε τον Κωστή. Καλώς το παιδί, τζουμ τριαλαριλαλόλαλι. Μου τη χάλασες, ρε φίλε, τώρα. Δημήτρη, εύχομαι, αγόρι μου, καλόν αγώνα. Άξι. Και να πετύχουμε ότι ο καταπιαστής. Ρωτάω ένα πράγμα κάθε φορά, Μένει, όταν να φύγει κάποιος. Τα έχεις τακτοποιήσει έξω ή φεύγεις στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα? Όχι, μου λέει τακτοποιημένα. Μη φεύγετε έτσι. Όχι, τα έχει τακτοποιήσει τα θέματα. Μη φεύγετε, κάτι θα βρω. Όχι, με το κάτι θα βρω, θα φάτε τα λεφτά που έχετε δύο φράγκα στην πάντα και θα γυρίσετε στεναχωρημένοι πίσω. Να έχετε. Χαλάστηκα τώρα να μου. Τι να κάνουμε. Λοιπόν. Θα μας ακούει από εκεί. Θα πανηγυρίσω, λέει, στο Μόναχο το πρωτάθλημα. Το ευτύχημα είναι ότι έχει πολλά δικά μας άτομα πλέον. Εντάξει. Και η Γερμανία είναι χαμός. Χαμός. Αύριο έρχεται αύριο από το Ανόβερο. Κλιμάκιο. Καμιά τριανταριά παοξάκια. Με επικεφαλής Χρήστο. Έρχονται μόνο για τον ντέρμπι, φίλε. Έρχονται μόνο για το μάτς με τον Γάβρο. Καλώς να έρθουν τα παιδιά. Χίλιες φορές το λέω ότι όσοι είναι πάνω από 500 χιλιόμετρα μακριά είναι ακόμη πιο πολλοί παοξίδες από εμάς. Δηλαδή ο 427, λέω εγώ τώρα. Ας μην θίγεται κανένας, έλα, είναι λίγο σοβαρό. Ναι, εντάξει, λοιπόν, εγώ, εντάξει. Έτσι, πολλοί θυγόμαστε εδώ πέρα, να βάλω και τον εαυτό μου, αλλά αυτό ισχύει. Όσοι είναι πάνω από 500, αν τα μαγουστάρουμε και πάνω από 250 τελικά, να γίνω πιο μετριοπαθής, είναι πιο παοξίδες. Εμείς όλοι είμαστε βολεμένοι δίπλα από την Τούμπα. Και πηγαίνουμε, δεν πηγαίνουμε, είναι ακόμα. Φυσικά για τον Καραγιάννη δεν μπορώ να τον αδικήσω τον άνθρωπο. Αλλά ας θυμίσουμε. Αγόρι μου. Λοιπόν, η κατάσταση δεν αλλάζει με τίποτα. Ζούμου σου είναι η κατάσταση, Μένιο! Το ξέρω εγώ. Αγόρι μου. Αλλά προσέξτε λίγο, να προσγειωθούμε. Πριν από τρία χρόνια το γυρνούσαν από εδώ, το γυρνούσαν από εκεί και ξαφνικά, αφού για δύο μήνες τα γυρνούσαν γύρω-γύρω για να καθυστερήσουν, από την ειδική βαθμολογία αφαίρεσαν. Μείον 15. Λες και δεν ξέρανε. Λες και δεν ξέρανε. Επί δύο μήνες, για να μην πω τρεις, δεν βγάζανε απόφαση αυτοί. Ή δεν είναι ελεηνοί, μην πιάζεστε. Είναι απλοί άνθρωποι. Δεν είναι ελεηνοί εκεί στο λεκανοπέδιο. Λοιπόν, το γυρνούσαν από εκεί και ξεφτιλίζουν 1 εκατομμύριο ανθρώπους. Το ίδιο κάνουν και τώρα. Την Κυριακή μετά τα Γιάννενα, την Δευτέρα συγκροτήθηκε, λέει, μια επιτροπή ως διαμαγείας. Ναι. Έκαναν μια έκθεση με το τι ζημίες είχε μέσα στο στάδιο, που δεν ξέρουν ποιοι τις κάναν. Στείλαν, λέει, στον αθλητή. Ναι, ναι, κανονικά φωτογραφίες, βίντεο, αυτά. Ολυμπιακός, ναι, μαζευτήκανε και για να αλλάξει ακόμα. Αθλητικό, ναι. Τα στείλανε στον υφυπουργό αθλητισμού και αυτός τα έστειλε ταχύτατα στον αθλητικό εισαγγελέα, τον κύριο αθλητικό εισαγγελέα. Γι' αυτό επιμένω και λέω, αυτά τα θέματα πρέπει να έρθουν στη Μακεδονία. Αν όχι στη Θεσσαλονίκη, στη Μακεδονία.
η αθλητική δικαιοσύνη. Δεν είναι δυνατόν και κάτω να κάνουν αυτοί ό,τι γουστάρουν, ό,τι θέλουν και να παραβιάζουν ό,τι μπορούν και ό,τι θέλουν. Βλέπουμε την ιστορία να επαναλαμβάνεται. Τι τιμωρία δηλαδή θα βάλουν. Αναδρομικά θα τιμωρηθούμε για έκτροπα που έγιναν το 2007 παράδειγμα. Ή μήπως νομίζουμε δεν είναι ικανοί να τα κάνουν. Αυτοί είναι. Γλύφτες. Δηλαδή αυτοί που προωθούν τα χαρτιά. Άκου λέει μια επιτροπή, για κάθε σέρος σας καμιά αυτούς που κάναν την επιτροπή. Από πού πήραν την εντολή να γίνει η επιτροπή. Ποιοι είναι αυτοί που κάναν την επιτροπή. Η επιτροπή θα ασχοληθεί με αυτά που έγιναν στο Αστέρας Τρίπολης Ολυμπιακός. Λοιπόν, το απόγευμα για να κλείσω. Το απόγευμα κατά την απολογία μας να πάνε τα βίντεο και τα φύλλα αγώνος, τα αντίγραφά τους με τις διακοπές του παιχνιδιού λόγω χημικών. Και στο ΑΕΚ Ολυμπιακός, και στο Ολυμπιακός, και στο Τρίπολη Ολυμπιακός, και στο Αστέρα Τρίπολης Ολυμπιακός. Αυτά να πάνε εκεί πέρα και να μην απολογηθούμε. Έγινε, αδερφέ! Φιλιά! Αυτό το αλληταριό που χρόνια ολόκληρα επικρατεί στην Ελλάδα πρέπει να σταματήσει. Οι καραπαπάδες και οι παπάδες να φύγουν από εδώ. Τα φιλιά μου. Γεια σου Μένιο. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Μου λέτε αν θέλετε, χθες να ξέρεις με το μυστικό κατοίκη δωμακό. Γέλασε πολλοί κόσμος από ό,τι έμαθα. Τελείως άσχετο, τελείως. Το ξεκούδουνο. Γιωργάρα μου. Λοιπόν, Μένιο, αύριο παίρνω πρώτος, έτσι. Παιδιά, ένας-ένας, με χαρτάκι, όπως το σούπερ μάρκετ. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Λοιπόν, κάνω έκκληση προς τον κόσμο του ΠΑΟΚ. Ναι. Και ειδικά στους συνδέσμους, την Κυριακή, προστατεύσε την ομάδα όταν θα έρθει το περιβόητο πούλμα του Ολυμπιακού, να μην πέσει ούτε ένα καπνογόνο, ούτε ένα από... Μιλάμε για την αστυνομία τώρα, έτσι, είπα καπνογόνο, δακρυγόνο κτλ. Θα προσπαθήσουν και αυτοί να δυναμητήσουν τον αγώνα. Είναι και κινούνται βάσει τι θα τους πει ο Χοντρούλης από κάτω. Προσέξτε παιδιά. Μην ορμήξετε στο πούλμαν. Αφήστε τους να έρθουν, να μπουν. Γιατί η μανούρα θα γίνει εξ αρχής. Πολύ φοβάμαι το παιχνίδι της Κυριακής Κώστα. Κανένα άλλο παιχνίδι δεν έχω φοβηθεί όσο φοβάμαι, ναι, το μεθεβριανό παιχνίδι. Όχι αγωνιστικά. Εξωαγωνιστικά εννοείς, ναι, ναι. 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 Και προσέξτε. Εκεί στη θύρα 4 και παντού. Στη θύρα 7. Όχι μόνο στη... Είναι κακός που το εστιάζουμε μόνο στη θύρα 4. Ο περίμενε, δεν είναι ολοκλήρωσα. Και στη θύρα 7 και στη θύρα 8. Και στη θύρα 1. Μην αφήνεις απ' έξω και κάποιους που είναι εκεί. Και επειδή αφήνω, έχουν ακριβό διαρκείας, μπορούν να θέλουν να κάνουν το μάγκα. Όχι, είμαι και εγώ ακριβά. Λοιπόν. Συγγνώμη, είμαι και εγώ στην διαρκεία. Δεν το διαφορίζουμε. Ο μπούφος μπορεί να είναι παντού. Θα προσπαθήσουν να μας προκαλέσουν από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Φυσικά. Εμάς στη θύρα 3 και 2. Φυσικά. Τι μας χειροκροτήσε τους γελάς. Έτσι. Ηρωνία, τους τρελαίνει αυτό. Ακριβώς. Εννοείται θα προσπαθήσουν και από τον πάγκο και ο Μπαρμπασάβας και ο Καραπαπάς. Ακριβώς. Και οι παίκτες και αυτά με χειρονομίες, με μορφασμούς, με μπινελί και με οτιδήποτε. Να μας βάλουν φυτίλι. Αν ακριβώς λοιπόν τσιμπήσουμε, είμαστε μεγάλα κορόιδα. Το ξέρω. Θα παίξουμε το κουκλοθέατρο που θέλουν αυτοί. Εγώ κουκλοθέατρο με το γάβρο δεν θέλω να παίξω. Δεν θέλω να συμμετάσχω στο δρόμενό τους. Πιστεύω. Δεν θέλω να γίνω μέρος του παιχνιδιού τους. Θα γυρίσω την πλάτη, θα γελάσω και αυτό είναι. Και πιστεύω θα προσπαθήσουν το ζέσταμα της ομάδας στο δεύτερο ημίχρονο στις αλλαγές να πάνε προς τη θύρα 4. Σεκιουριτάδες, μην τους αφήσετε να πλησιάσουν, να κάνουν ζέσταμα στη θύρα 4. Θα προσπαθήσουν όπως έστειλε ο Κοντός με τη Λάρισα να κάνει το ζέσταμα μπροστά στη θύρα 4. Έγινε Γιωργάρα μου. 4-16 μην με βάζεις για το θέατρο. Ευχαριστώ. Όχι για το θέατρο, έτσι. Όχι ωραία, για το θέατρο. Ωραία, εντάξει, για τις θερμές και για το δώρο από την ηλεκτρονέα, το φούρνο μικροκυμάτων. Φιλιά, πάμε παρακάτω. Ζούμου σου λέμε. Όλη η εκπομπή, όπως κάθε μέρα, ηχογραφημένη. Ευχαριστώ πολύ Γιάννη και Νίκο Μανουκίδη και που έφτιαξαν το site, φυσικά ο Γιάννης, αλλά και που ασχολούνται επιμελώς μαζί του. Εκεί ακούτε την εκπομπή, τα ηχητικά μας, τα ανέκδοτά μας, τα μουσικά μας. Ο Κανάρης εκεί φορτώνει. Οτιδήποτε θέλει, τα πρωτοσέλιδα, θέματα, επιστολές, γράψεις στο γίνε Ζούμου σου αρθρογράφος. Εκεί είμαστε. Εκεί είναι η παρέα μας. Η εκπομπή στο διαδίκτυο είναι. Καλημέρα! Ναι! Γεια σας!
Σε εσάς μιλάμε, πέσατε. Πέσαμε, πέσαμε μουτσο. Ναι, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Άντε ρε Κωστή, άντε. Άντε ρε Κωστάκη. Πρώην απογευματινός. Ου, καλώς τον. Ε, κοντέψαμε να φτάσουμε απόγευμα. Σε λίγο. Η Ολυμπιακή Επιτροπή, καλά το είπατε πρωτήτερα, επιτροπή, θα είναι Ολυμπιακή Επιτροπή, αλλά από τον Ολυμπιακό, όχι για τους Ολυμπιακούς αγώνες. Έτσι, έτσι, έτσι. Ναι, αυτό θα είναι το κλιμάκιο. Έχει, τώρα είναι, είναι είδηση τώρα επί του πιεστηρίου που λένε. Έτσι. Λοιπόν, έτσι. Και θα είναι εκείνη. Όλοι παραδόξως θα φοράνε τα καινούργια γυαλιά. Όλοι, όλοι. Τα, αυτό. Ναι, ναι. Τα Γαβρομπαν. Τα Γαβρομπαν. Είναι, έτσι, είναι έτσι. Καινούργια μάρκα αυτή. Γαβρέιμπαν. Γαβρέιμπαν. Δεν γίνεται. Εγώ πέρασα από το στάδιο της οργής, σας το είπα. Χρειάζεται βέβαια διαχείριση. Μεγαλώνεις λίγο. Δηλαδή, βέβαια. Δεν σκέφτομαι όπως σκεφτόμουν στα 30 μου. Έτσι. Δηλαδή, περνάς από το στάδιο. Περνάς στο στάδιο της οργής και μετά το γλεντάω. Όλο αυτό που γίνεται, ξέρεις τι μου δείχνει. Πόσο υπολογίσιμος έχω γίνει. Πόσο πολύ με φοβούνται. Πόσο αυτή πολύ. Τώρα, αυτή τώρα που βρήκανε και κάτι χαζοατάκες να σε πετάνε ότι αν το πάρεις θα φτάσεις στον Άρη στα πρωταθλήματα κτλ. Ναι, καλά, καλά. Τα 40, ναι, και αυτοί έχουν τα 45 μόνοι τους και 38 ναι, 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 εντάξει, κτλ. Okay, okay. Αυτές, τις μεταχειρισμένες, αυτές τις μεταχειρισμένες μπούρδες που λένε, καταρχήν από μόνοι τους αυτοαναιρούνται. Γιατί όταν έναν υποτίθεται ότι τον απαξιώνεις και δεν τον υπολογίζεις, δεν γίνεται να βγαίνεις να του λες αυτό. Δεν πειράζει. Αμέσως, ακριβώς αυτό. Μόνο σου. Αμέσως έφυγε η άπλα που η Ντεμέκ τους χαρακτήριζε. Βέβαια. Σαν τους χουβαρντάδες. Σαν τους χουβαρντάδες που κάθισαν με έναν που δεν έχει να φάει σε ένα τραπέζι και επειδή τους έφαγε μία μπριζόλα παραπάνω, τσακώθηκαν μαζί τους. Ενώ αυτοί υποτίθεται ότι είναι χορτάτοι και έχουν φάει μια ολόκληρη πιατέλα με μπριζόλες. Που όταν τον έβλεπα απ' έξω να πεινάει, του λέγα αχ, πόσο θέλω να είσαι χορτασμένος. Να έρθεις μέσα. Ναι, και πόσο, και όταν, πόσο νοιάζομαι πρόσεξε, για σένα. Πόσο όχι, νοιάζομαι ναι, για σένα που. Πρόσεξε. Δεν μπαίναμε μέσα. Εμείς ήμασταν περήφανοι. Δεν πήγαμε να κάτσουμε στο τραπέζι του να πάρουμε το αποφάι του. Όχι. Ξαφνικά όμως μας έπεσε το λαχείο, φίλε. Που λέγεται Ιβάν Σαββίδης. Και ξαφνικά έτσι. Μπαίνω μέσα και λέω πστ, παιδιά, ο ιδιοκτήτης του εστιατορίου ποιο είναι. Είναι αυτός εκεί. Αν ήταν ακροατής, θα λέγε αυτός ένα μηδέν. Να μου έπαιρνε και τα δώρα. Έτσι. Ποιο είναι ο ιδιοκτήτης, αυτός εκεί. Έλα εδώ μας τώρα, ναι. Εδώ είναι το εστιατόριο που τρώνε αυτοί τόσα χρόνια, ναι. Πόσο κάνει το εστιατόριο. Λέει, μα πόσο κάνει, ρε φίλε. Είσαι εσύ έξω που ήσουν στο τζάμι και έλεγες τι να κάνω. Πουλάω τα υπάρχοντά μου για να ζήσω. Μου φεύγουν τα περιουσιακά στοιχεία, πουλάω τα σημικά μου για να επιβιώσω. Εγώ είμαι. Πόσο θες, ρε Μπινέ, πόσο θες, ρε Καριόλη, για το εστιατόριο. Θα το πάρω τώρα. Και μαζί και αυτό μετά... Και κέρνα του και την μπριζόλα. Και μετά ξέρεις ποιος έρχεται. Αυτός 2-0! Όχι, τι? Όχι! Ο Ρίχτο Ηλία! Ρίχτο Ηλία! Ρίχτο! Αγόρι μου! Αγόρι λοιπόν, μου. Αυτοί όλοι, ανεξαρτήτως χώραματος, εκεί κάτω είναι φτιαγμένοι από το ίδιο υλικό και το βλέπω εγώ πολύ έντονα τις τελευταίες συμμαχίες μέρες. Συμμαχίες τώρα βλέπεις, αγκαλίτσα! Ναι, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης τους βλέπεις αγκαλιά-αγκαλιά. Προτιμούν να το πάρει το είπε, η ΑΕΚ, παράδειγμα. Μα το είπε ο Μπαρμπασάβας. Το είπε. Να ξέρετε, ναι, δεν θα το πάρει ο ΠΑΟΚ. Έτσι. Δηλαδή, προτιμούν να το πάρει η ΑΕΚ. Εννοείται, μαζί το δηλώνουν. Το δηλώνουν παρά από ό,τι λένε οι μπουγάτσες του Βορρά και κάτι τέτοιες χαζομάρες. Έτσι, ηρωνευτείτε μας. Έτσι, δείξτε πόσο πολύ μας υπολογίζετε έτσι, με ηρωνίες. Περαστικά στις λεμονίτες και στα καλαμάκια του Νότου. Μα, δεν μου λες, θα σε ρωτήσω κάτι. Με έναν πόνο. Να ρωτήσω κάτι με εγώ. Με έναν πόνο τους εύχομαι. Πριν πάμε στον επόμενο. Αυτό που βγαίνει από το Βύσσινο, πώς λέγεται αγόρι μου. Βυσσινάδα. Αυτό που βγαίνει από το Πορτοκάλι, πώς λέγεται. Πορτοκαλίτα. Πορτοκαλάδα λέγεται. Πορτοκαλάδα δεν το λέμε. Πορτοκαλίτα βρε, δεν τα λες σωστά. Πορτοκαλίτα και λεμονίτα. Γιατί να λέγεται πορτοκαλάδα, Βυσσινάδα, αλλά λεμονίτα. Έχι. Γιατί ρε φίλε λεμονίτα. Έτσι είναι γιατί, ναι, γιατί έχουν εκείνη την επιτροπή που βλέπεις και για τα επεισόδια γι' αυτό. Σε χαιρετώ, λοιπόν, φιλιά. 580, ναι. Για θερμές και για μικροκύματα και για μεγαλοκύματα, ό,τι κύματα έχει. Τέλεια, δώσουμε και το μικρό. Τάσος. Φιλιά, πάμε παρακάτω, καλημέρα σας. Ναι. Συζητάμε ανοιχτά, οι γραμμές δεν έχουν ούτε φίλτρο ούτε τίποτα. Να πάρουν και από άλλες ομάδες να μας πούν αυτά που λέμε για τους Ολυμπιακούς. Δεν έχουμε πρόβλημα, έχουμε και σκεπτόμενους. Ε. Να, γιατί δεν παίρνει ο Δούρος. Έλα, καλημέρα. Ναι. Γεια σας. Πέσαμε όλοι μαζί. Ναι, μέθε. Επόμενος, καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα. Καλημέρα.
και σε εσάς. Τι κάνετε? Δόξα τω Θεώ. Ζουμουσάδα. Με αγνά υλικά. Χαίρομαι. Αν την κάναμε στην Αθήνα την εγώ θα λεγόταν Ζουμουσίτα. Κατά το Λεμονίτα. Ναι. Το ή μπλε ή κόκκινη κατά την πορτοκαλάδα που έχουν και αυτοί κάτω. Έχουν μπλε και κόκκινες. Ναι, μην νομίζεις. Έτσι μου το είπαν εμένα. Όταν πήγα στο Υπουργείο Παιδείας, λέω μια πορτοκαλάδα, παιδιά μου λέει μπλε ή κόκκινη. Μια μοβ. Δεν το πιστεύω, λέω. Είναι πολύ μπροστά αυτοί οι άνθρωποι. Τι δε, κάτσε λίγο, περίμενε. Το μπλε ή κόκκινη, τι, το μπλε είναι χωρίς αθρατικό. Ναι, ρε, ναι. Σοπα, ρε, φίλε. Όλα είναι με κωδικούς. Όλα. Μάλιστα. Τέλεια. Λοιπόν, λέω, συμφωνώ με τον κύριο Γιώργο, δεν πρέπει να ρίξουμε τίποτα όταν θα έρθει το πούλμαν. Μόνο γαρίφαλα, άσπρα και κόκκινα να το ρίξουμε. Μπορούμε. Γαρίφαλα, θα μπορούσε, βεβαίως. Ναι, αντί για χαρτάκια. Και να ακούγεται από το. Να ακούγεται από το. Χιάστα τα μαλάκια σου. Ανακατεμένα. Λέω τώρα. Αυτό. Ναι. Εγώ παραμένω κρατής, έτσι. Μέχρι να έρθει η τελευταία αγωνιστική όπου θα είμαστε φυσικά. Με 10. Με 5 βαθμούς διαφορά, δεν γίνεται με 10. Άσο, δεν το ξέρω. Εγώ ναι. Λέω για το σημερινό μάτς, τι λέμε, αδερφέ μου, το όνομά σου. Ξενοφών. Ξενοφώντα. Τι λέμε κάθε μέρα. Καμία. Καμία. Αυτό. Και καμία έπαρση. Καμία αλαζονία αγωνιστική. Θα είναι μεγάλο λάθος να θεωρήσουμε ότι διέφερε. Χαιρόμαστε τις στιγμές, παραμένουμε επιφυλακτικοί όμως. Αυτό ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Με αυτούς δεν ξέρεις ποτέ αυτό. Τι θα βγει. Όχι, δεν πρέπει να υποτιμήσουμε τίποτα. Έρχονται πληγωμένοι, τσαλακωμένοι, έχουν γκρεμιστεί, βρίσκονται τώρα μεταξύ. Είναι επικίνδυνη αυτή. Ακριβώς. Άρα μπαίνουμε γυαλί στο μάτι μας, μπορούμε να τους φάμε το λαιμό από το πρώτο τέταρτο. Να κάνουν τσιρλιπιπί όλοι. Αυτό μακάρι, θέλω. Μακάρι έτσι. Να είμαστε τόσο χαλαροί και άνετοι έτσι. Που να πούμε από το πρώτο τέταρτο τους καθαρίσουμε. Δώσε μου και τα τρία τελευταία για ψηφία. 5-5-3 για το θέατρο να πάω τα παιδιά. Α, για το θέατρο, τέλεια. Πόσο είναι τα παιδάκια σου? Τα ξέρεις, βρισκόμαστε στο κολυμπητήριο όταν πήγαινε στη μικρά. Α, πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Πάρα μικρά πολύ ωραία. Είναι, 8 χρονών είναι. Μια χαρά θα καταλάβουν, μια χαρά. Έγινε αγόρι μου, μια ηλικία με την ευκαιρία. Φιλιά, γεια σου Ξενοφών. Ναι, γεια σας. Διαλυματούμπεν και επιστρέφω. Α, μου κάνει διάφορες κινήσεις, δάχτυλα και τέτοια. Α, τι, ότι διαφημίσεις. Πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Θα πάμε σε break που λένε στα χωριά μας. Γιατί ρε, το διάλειμμα σας χαλάει, βρε. Τους ακούω όλους. Πάμε, λέει, σε break. Το break είναι σοκολάτα, ρε, τετράγωνη. Διάλειμμα, τι ωραία λέξη, βρε. Εκεί που μπορούμε, ας χρησιμοποιήσουμε ελληνικές λέξεις. Για άλλες δεν έχει εφευρεθεί η ελληνική λέξη. Για το ζάπινγκ δεν υπάρχει. Τι να κάνουμε. Τηλεχειριστιοβόλτα δεν υπάρχει για το ζάπινγκ. Ελληνική λέξη δεν υπάρχει γιατί όταν ανακαλύφθηκε η γλώσσα δεν υπήρχε το ζάπινγκ. Είχαμε μόνο ένα κανάλι. Άντε, ΕΡΤ και η ΕΝΕΒ. Πού να βρει. Δεν προλαβαίνει η γλώσσα, δεν σε προλαβαίνει. Αλλά εκεί που μπορούμε να πούμε ελληνική λεξούλα, ας την πούμε ρε παιδιά. Διάλειμμα. Δηλαδή, τι ωραία. Διάλειμμα. Αλλά άλλοι θέλουν πάμε σε break. Έγινε και break. Breakdance. Χορηγή πρώτη ώρα είναι φυσικά το Όλα στα Όρθια. Δύο εξαιρετικές μαγαζάρες στη Λεωφόρο Στρατού. Και στην Κωνσταντινούπολεως θα δώσουμε και τραπεζούκλες τις προσεχείς μέρες. Δεν το ξεχνάω. Εκεί, Λεωφόρο Στρατού 18, Κωνσταντινούπολεως 37. Δεν ξεχνάτε, ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης, 11 καταπληκτικά δώρα. Μπαίνετε στο κατάστημα στην Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό, συμπληρώνετε το κουπόνι σας και κληρώνετε σήμερα για φούρνο μικροκυμάτων Πίτσος. Και εμείς δίνουμε ένα φούρνο μικροκυμάτων υπέροχο μέσα στην εκπομπή μας. Παράλληλα, δεν ξεχνάτε, καφεμάγαζο. Καφεμάγαζο, διότι. Έχει ό,τι θέλετε, σας στείνει το καφέ σας, υπέροχα, θα είναι και στην Τετρόπ, όπως σας είπα και νωρίτερα, εκεί θα βρείτε ό,τι θέλετε στην Τετρόπ μέσα στο περίπτερο, στην έκθεση στο περίπτερο από 24 μέχρι 26 Φεβρουαρίου, περίπτερο 10, stand 4. Εκεί, για τον καφέ, βέντο, τον εσπρέσο και όλα όσα θέλετε να ξέρετε. Εμείς κληρώνουμε και τριήμερο στις Θερμές, και ένα υπέροχο φούρνο μικροκυμάτων από την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης και 5 διπλές για το θέατρο, για την παράσταση Αετός ετών 90, παράσταση για τα παοξάκια σας. Πάρα πολύ ωραία, στημένη πάρα πολύ ωραία τα κείμενα για τον ΠΑΟΚ στο Κολοσσέον, αύριο και μεθαύριο. Πάμε! Διαλυματούμπεν και επιστρέφουα! Έτσι. Λοιπόν, πολλά χαιρετίσματα. Δημήτρη Κοβάτση. Φίλε μου, Ντόναλντ, έχεις και πολλές ευχές από τα μηνύματα. Εδώ δεν πρόλαβα να διαβάσω τίποτα από τα μηνύματα. Σε λίγο θα έρθει και η Μαριλής έξω στη γραμματεία μας να συμμετέχετε και εκεί. Ξαναλέω, έχουμε τριπλό δώρο σήμερα. Τριήμερο στις Θερμές, δύο διανυκτερεύσεις, Παρασκευή βράδυ, Σάββατο βράδυ, Τρίτη βράδυ, Τετάρτη βράδυ, Δευτέρα βράδυ, Τρίτη βράδυ. Δεν ξέρω πότε θα έχει και πότε θα μπορέσετε να πάτε. Έτσι, αλλά εμείς το λέμε. Δύο διανυκτερεύσεις στις Θερμές, στο Λουτράκι Αριδέας, καταπληκτικά. Υπέροχα πράγματα, θα ζήσετε εκεί.
Ευχαριστούμε τη snowtravel.gr. Επίσης, έναν καταπληκτικό φούρνο μικροκυμάτων από την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολάηδης, Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό και 5 διπλές προσκλήσεις για την παιδική παράσταση αετός ετών 90. Καταπληκτικό. Εκεί δανείσαμε και εμείς τη φωνή μας για μια εκφώνηση που γίνεται σε κάποιο σημείο για μια παράγραφο και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τίμησαν με την εμπιστοσύνη τους και την αγάπη τους. Να πάρετε τα παιδάκια να πάτε στο Κολοσσέον. Οι μέρες είναι αύριο και μεθαύριο και το επόμενο Σαββατοκύριακο, δηλαδή λέω και οι ημερομηνίες 23 και 24 Φεβρουαρίου και την άλλη εβδομάδα μετά, το άλλο Σαββατοκύριακο. Τώρα αυτές οι 5 διπλές που δίνουμε είναι για αύριο και μεθαύριο. Να πω χορηγή δεύτερης ώρας είναι ο Λουκάς Χαλβάς, νούμερο 1 χαλβάς, εξαιρετικός, δίνει σε κάθε άκρη του πλανήτη φοβερές γεύσεις, η αυθεντική, η πολύτικη. Η συνταγή που έφεραν οι παππούδες και τα παιδιά και τα εγγόνια συνεχίζουν την παράδοση. Βέβαια, δεν συζητάμε για τίποτα άλλο όταν μιλάμε για τα εξαιρετικά κρεατικά, για την κορυφαία παντσέτα λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιοι, απέναντι από το Μασούτι στα Ελευθέρια. 705-750 η οικογένεια εκεί μαγεύει όποιος πήγε, κόλλησε και ξαναπήγε. Καταπληκτικά πράγματα. Παντοτινός χορηγός ο Δημήτρης και τα γλυκά φυσικά χειροποίητα. Και δεν ξεχνάτε, για αλόι με μύρτιλο, καλό ε! Μην ακούτε τις διάφορες απομιμήσεις. Εδώ είναι το γνήσιο το καθαρό προϊόν από τον Δημήτρη, από τον Χρήστο Κιάτα και την παρέα Αλόι με Μύρτιλο. Καλό, εμπαίνετε στο 2312-200-500 και ενημερώνεστε για τα πάντα. Πάμε, πάμε. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Κωνσταντίνη, καλημέρα. Καλό στο Σεραίο. Τι γίνεται, Στελάρα. Χάθηκαμαν αντίπ. Έλα, Στέλιο! Σε χάσαμε! Πάμε στον επόμενο! Ναι! Γεια σας! Ναι! Ναι! Πάμε στον μεθ επόμενο! Οι δύο τελευταίοι συμφώνησαν μεταξύ τους, είναι πολύ σημαντικό αυτό! Ναι! Γεια σας! Γεια σας! Κάερ στα περμητήδων λεβεντάρτιε οπλικατόριο! Που σημαίνει! Επιτρέπεται να παίζεις, επιβάλλεται να σηκωθείς! Αγόρι μου! Έτσι, αγόρι μου. Σας έλειψα. Αγόρι μου. 20% βελτίωσε η υγεία μου, καλύτερα είμαι τώρα. Καταρχήν βλέπω στο βλέμμα σου περισσότερη αποφασιστικότητα. Αποφασιστικότητα προς τον Ντάμπλη. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Εκεί τα πάμε. Όταν πεθάνω το δικέφαλο στο τάφο μου επάνω, τίποτα άλλο. Εννοείται. Αυτά τα έχουμε πει στους δικούς μας ανθρώπους. Είναι η μεγαλύτερη μου επιθυμία. Αυτά τα έχουμε πει στους δικούς μας ανθρώπους, έτσι θα γίνει. Λοιπόν, εγώ θα πω 2-3 πράγματα. Ναι. Παιδιά, προσέξτε αυτή με την ομάδα. Την ύπουλη ομάδα. Οι άλλες είναι πιο ύπουλες. Με αυτή να είχαμε μονάχα ένα επεισόδιο με τον Κούδα. Αλλά θα έρθουν με σκοπό να σε χαλάσουν τον ρυθμό, να ψάξουν ακόμα και το χαρτομάντιλο. Αν πετάξεις μέσα θα θεωρηθεί αντικείμενο. Θα το ξέρετε εσείς που θα πάτε στο γήπεδο. Αν είναι να μην μπορέσετε να κρατηθείτε, καλύτερα καθίστε στο σπίτι σας. Καλύτερα καθίστε στο σπίτι σας αν αγαπάτε αυτή την ομάδα. Ακριβώς. Και θέλετε να χαρείτε τίτλους. Τίτλους ακριβώς. Θα πάρετε φέτος. Μην γίνεις εσύ αυτός που θα στερήσει το πρωτάθλημα από τον ΠΑΟΚ. Απλά είναι τα πράγματα. Μην γίνεις εσύ. Ηχητική βία. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Κόψτε χαρτάκια, πολλά χαρτάκια, πάρα πολλά χαρτάκια. Θα σκεπαστεί η τούμπα, θα κρυφτεί ο ουρανός. Παύλε, δεν θα έχει ξαναγίνει τέτοιο πράγμα με τα χαρτάκια, να δεις. Έχει ξαναγίνει στις δικές μας τις γενιές. Εντάξει. Και θα ξαναγίνει και μεθαύριο. Κυριακή είναι ο αγώνας, έτσι. Κυριακή, ναι. Γιατί δεν ξέρω πότε όχι, είναι. Όχι, Κυριακή, πότε είναι Κυριακή 7.30. 7.30, Κυριακή. Ναι, γιατί έχασα πολλά νοσοκομεία, κόλπα, τραβήγματα πολλά. Όλα καλά, να είσαι υγιής και δυνατός. Αγόρι μου. Δόξα τω Θεώ. Το νου σας. Έτσι. Ρεμάλια το νου σας. Προσέξτε. Το λέμε. Έχετε την μπάλα το της λέμε. Ζωής σας. Συνέ. Αφήστε να σας... Άκου. Το νου σας καλά, ρεμάλια. Ρεμάλια. Αυτό λέμε. Αυτό λέμε συνέχεια. Ναι. Και τους λοιπόν... άλλους κάτω, ας τους να κλαίνε. Όπως αυτοί... όπως αυτοί εδώ. Άκου λίγο. Άκου. Θα σκοτωθώ. Αυτοί 23 χρόνια τους περνούσαμε από τον πάγκο και από τα Τέμπη ρωτούσαν πόσα θα μας δείξετε. Προσέξτε, έτσι. Θα έρθουν να χαλάσουν το παιχνίδι. Θα χτυπήσουν τους ποδοσφαιριστές. Θα προκαλέσουν με κάθε τρόπο. Εκείνον με τα γυαλιά, τον παππού,
Και εγώ παππούς. Τι να πεις. Εσύ σέβεσαι τα χρόνια σου, φίλε. Σέβεσαι τα χρόνια σου. Αυτός είναι υπερέγερος. Τελείωσε. Υπερονόβιος. Πώς θα τους πω. Δεν ξέρω πώς τους λένε αυτούς. Τέλος πάντων. Αν ήξερε τι έλεγε, την καλύτερα αυτό να μην έχει δημοσιογράφο δίπλα του, να τα έλεγε μόνος του, τουλάχιστον να τα έλεγε καλύτερα. Γιατί έτσι όπως του τα λέει, δεν τα λέει καλά. Γεια σου Παυλούκο μου, φιλιά πολλά. Το νου σας, παιδιά, παίξε την μπάλα. Δημητράκη, κάνε αυτό που ξέρεις. Κάντο, κάντο όπως το ξέρεις. Έτσι, έτσι. Κάντο. Γεια σου Παυλούκο μου, φιλιά, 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 φιλιά. Πάμε παρακάτω, καλημέρα σας, ναι. Μου γράφει ο Βαγγέλης από το Μόναχο. Καλημέρα, Κωστή. Άκουσα πως θα έρθει ο Ντόναλτ στο Μόναχο. Δώσε σε παρακαλώ το τηλέφωνό μου για ό,τι χρειαστεί. Θα χαρώ να βοηθήσω. Έστω ας περάσει να πιούμε καφέ. Γεια σου, Βαγγελάκι μου. Γεια σου, αδερφέ μου. Φυσικά, θα κοιτάξουμε να επικοινωνήσουμε. Καλημέρα. Ναι. Γεια σας. Το ρίξαμε πάλι. Δεν πιστεύω αυτό που έγινε προχθές. Πάμε στον Μέθε επόμενο. Ναι. Κωνσταντίνε, καλημέρα. Καλώς τον, έλα. Τώρα σε ακούμε τέλεια. Έλα, ρε φίλε, στη γραμμή. Καταρχήν στον παλικάρι. Καλή επιτυχία στο καινούριο ξεκίνημα, όπου οικονομείς και πατρίς, φίλε. Τι να κάνεις, φίλε, τι οικονομείς, τώρα εδώ είναι, φεύγει όλος. Όχι, όπου να βγει το μυρογκάματο, το ένας εδώ και να είσαι δυστυχισμένος. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Και πάντα ξέρεις πως γίνεται, γιατί ρώτησα κιόλας, φεύγει μόνος αυτός και μετά από 5 μήνες, 6 μήνες, 3 μήνες θα ακολουθήσει η οικογένεια, αν δει ότι είναι οι συνθήκες στα σχολεία, οι συνθήκες διαβίωσης, οι αμοιβές, όλα αυτά. Τι να πεις. Ξεριζωμός. Λοιπόν, νέα φουρνιά μεταναστών. Ναι. Πρέπει να έχουμε το νου μας, αυτοί οι άλλοι ελπίδα δεν έχουν από το να ρίξουν καλό τυράκι, να τσιμπήσουν κάποιοι και να τους δώσουμε χαρά. Δεν πρέπει να τους δώσουμε αυτή τη χαρά. Μόνο ηχητική βία, οχλαγωγία, χαρτάκι, όπως είπε και ο προηγούμενος, δεν πρέπει να τσιμπήσουμε. Δεν πρέπει να τσιμπήσουμε, φίλε. Δηλαδή, αυτοί μια τέτοια ελπίδα έχουν να κάνουν το γήπεδο Τατιάνα. Μόνο αυτό. Και όχι και να κάνουν και το χατηράκι της ΑΕΚ. Τις νέες, ναι, ναι. Έτσι, για να... Δεν τους νοιάζει, δεν τους νοιάζει πραγματικά, κοιμούνται κόλο-κόλο, ούτε τσάμπιος δίνει να μην δε βγούνε, απλά να μην το πάρουμε εμείς. Κάτσε, περίμενε λίγο. Είπες κοιμούνται κόλο-κόλο. Κόλο-κόλο. Ή κινούνται. Κοιμούνται, κοιμούνται. Και ξαφνικά ξέρεις μπορεί να γυρίσει... Ακούς, μπορεί να γυρίσει κανένας και να την κάνει τη δουλειά, δεν τους πειράζει. Τι, τι ωραίο είναι αυτό, ρε φίλε. Κάτσε λίγο, περίμενε λίγο. Γιατί ναι. Και το κινούνται μου έκανε, αλλά το κοιμούνται με μη είναι ακόμα πιο ωραίο, φίλε. Κοιμούνται δηλαδή, και τρίβονται. Είναι στη σκηνή και τρίβονται οι κόλλοι και ξαφνικά μπορεί να γυρίσει και να του τον φορέσει. Κλάτσε ένα μηδέν. Κλάτσε ένα, ούτε χαμπάρι ο άλλος τίποτα, έτσι. Οι λεγόμενες αλλαξοκολλιές. Έτσι. Τι ωραία. Αλλαξοκολλιές και έγινε βραχιόλι που έλεγε. Αυτό τώρα δεν μπορεί να είναι χορηγία Ρόμπετι Κάπα που είναι με τις πλάτες. Ναι, ρε φίλε. Ή η Χιλιανή Κολοκόλο. Και θυμάστε τι λέγαμε για τον Πίστη Ζαρφέ στην αρχή της χρονιάς. Αν είχε 3-4 κιλά λιγότερα και έτρεχε και κατά τεταρτάκι παραπάνω, δεν θα παίζει εδώ, θα παίζει Ισπανία. Γι' αυτό το γουστάρουμε και είναι στον ΠΑΟΚ. Έτσι. Δεν θα υπήρχε άλλη περίπτωση να έρθει στον ΠΑΟΚ αυτός ο παίκτης. Αν λέγαμε ότι τις προδιαγραφές να μπορούσε να είναι γυμνασμένος όπως είναι τα κορμιά που τρέχουν Ισπανία και Αγγλία. Έτσι δεν είναι. Έχω, γιατί μπάλα, ξέρει, έχω τρέλα. Δεν έχω δικαίωμα. Εγώ δεν κάνω δημοσιογραφική εκπομπή, για να πρέπει να είμαι αντικειμενικός. Ναι. Δεν έχω δικαίωμα να έχω καψούρα με ένα παίχτη, ρε παιδί μου, να τον γουστάρω πιο πολύ από τους άλλους. Εγώ αυτόν με την κυλίτσα, επειδή τις μιλάει, τις αγυνεύει, τις λέει προστιχόλογα στο αυτή, την καψουρεύει και της λέει φύγε, έλα! Και υπακούει αυτή! Ξέρεις γιατί? Γιατί δεν την παιδεύει, δεν την ταλαιπωρεί. Τη συμπεριφέρεται με σαγίνη. Ρε φίλε. Την καψουρεύει, τη χαϊδεύει, τη θοπεύει, τη φτιάχνει, την εξητάρει, την ερεθίζει. Να σου το πω έτσι, απλά μην πω τη λέξη κάποιο. Τις απόκριες τώρα, οποιοδήποτε παίκτη του ΠΑΟΚ του ΠΑΟΚ να την όμασταν, δεν έπρεπε και να ρουφηχτείς και να κάνεις. Με τον πίσω μια περούκα και λίγο πολύ είμαστε ίδιοι. Έλα! Στελάρα! Έλα. Μ' αρέσει το χιούμορ σου, να ξέρεις. Να είσαι καλά, ρε φίλε, τα λέμε. Ειδικά εκείνο με τον Τζιτζίκι και τον Γάιδερο, ακόμα το λέω. Πες μου λίγο τον ήχο όμως που έκανε. Στο αυτό. Γεια! Φιλιά! Αυτή λέει κοιμούνται κόλο-κόλο. Δηλαδή δεν ξεκινάει με τέτοια διάθεση. Στην αρχή είναι δηλαδή μαλωμένη, είναι εχθρή. Αλλά μετά λίγο να, λίγο θα κουμπίσει, λίγο αυτό, λίγο θα χαμουρευτεί. Μπορεί να γίνει, ρε παιδί μου, να μπει ο Σύρτης. Καλημέρα σας! Ναι! Καλημέρα. Γεια σας. Ακόμα Πέμπτη είναι γαμότο. Έλα, δεν άκουσα. Ακόμα Πέμπτη είναι γαμότο. Ακόμα Πέμπτη είναι γαμότο. Παιδιά, αυτό που λες τώρα είναι μια τόσο μεγάλη αλήθεια. Δεν περνάνε οι BBP ώρες. Να σου πω τώρα. Πόσα χρόνια είχαμε να το ζήσουμε αυτό. Τι να πω. Για, πες μου λίγο μικρό όνομα.
Έλα ρε, ποτέ με την πρώτη. Έλα ρε, πού, όχι ρε, πού είσαι αγοράκι μου. Μία έτσι, μία αλλιώς έχω. Κανονικά φίλε, κανονικά. Παραλίγο το μεταξύ, επειδή είμαι χαλαρός σήμερα, θα έλεγα ποιος. Αλλά τώρα καταλαβαίνεις τι έχει να γίνει. Δεν θα σε έπιανα, υπολειτουργώ πριν τις 10. Ευτυχώς. Μετά τις 10 λίγο λίγο. Εγώ μετά τις 10 υπολειτουργώ. Και έχω την πτώση. Λίγο λίγο τον κάνεις. Αγόρι μου. Για πάμε ποτέ με την πρώτη, για πες. Δεν μου λες, τώρα που δεν μας ακούει κανείς. Έχω δύο εισιτηριάκια να πούμε. Ναι. Για, ξέρεις, για την 8, εκεί, για την 4. Μετά... Φαντάζομαι εννοείς για το ΠΑΟΚ Πλατανιάς, έτσι. Για το Γαύρο, πώς θα γίνει να το σβρώξουμε. Έχει εμείς το ίντερνετ με εισιτήρια. Άστο φίλε. Όποιος προσπαθεί τώρα, πατώντας πάνω στην καψούρα, επειδή έμαθα μου είπανε διάφορα, κοστεί ο τάδε, ζήτησε 80, ο τάδε ένας μπούφος δεν το έβγαλε και στο διαδίκτυο και φαινόταν τον barcode, έτσι. Ένας. Δηλαδή, ένας. Ναι, θέλω να πω, εντάξει, okay. Ένα σου λέω, οι πρώτες τι ώρα ανοίγουνε. Α, δεν ξέρω. 7.30 το μάτς, ανοίξουνε φίλε, νομίζω θα είναι το, τουλάχιστον ένα δύο ώρα πριν. Κατά τις 5. Αν ανοίξουν οι 5 η ώρα οι θύρες, έξω από την 8 μπορεί να έχει 1.000 άτομα με το ίδιο εισιτήριο. Εντάξει, οκ. Okay. Απλά θέλω να πω ότι όποιος πάτησε επάνω στη λαχτάρα και στην τρέλα του οπαδού για να τον ταβατζιλίκι να το πάρει με καπέλο 70, 80, 100, είναι ειδικά αν είναι ΠΑΟΞΙΣ. Δεν πάει καν, δηλαδή άστο. Δύο που πέτυχα στο διαδίκτυο και δύο ήταν ΠΑΟΞΙΣ. Τα προφίλ του μέσα μπήκα με φωτογραφίες, με ιστορίες. Απαράδεκτη, φιλέ. Απαράδεκτη. Άστο. Αυτό είναι μαυραγωρίτσι και ΠΑΟΞΙΣ. Δηλαδή, καπέλο με την καψούρα του αλλού παίζει. Πας να βγάλεις κέρδος από την ίδια. Αν έχεις ίδια τρέλα με τον άλλον, πατάς δηλαδή πάνω στην αρρώστια του άλλου για να του πάρεις καπέλο. Είδες ότι υπάρχουν πολλών ειδών ΠΑΟΚ. Σε παρακαλώ πολύ, ρε φίλε. Αλλά, δεν, αυτό δεν είναι ΠΑΟΚ. Άστο. Αυτό είναι τσέπη, είναι πολλά, συμφέρον, είναι κονόμα, είναι άλλα. Άλλα, τέλος. Στη διάρκεια της χρονιάς και πολλά άλλα που δεν είναι. Τέλος. Δεν ήθελα κάτι την καλημέρα μου και απλά δεν περνάνε όλες αυτό. Ποτέ με την πρώτη. Φιλιά πολλά. Φιλιά. Φιλιά. Γεια σου, αγόρι μου. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Τι να σου πω τώρα. Ποτέ δεν φταίει μόνο ένα στον αγορισμό, αυτή και η μάνα της. Η μάνα αυτή και θέλω να βάλεις το τραγούδι Νταβαντούρη, πρόδρομος. Είναι ο γιος του Αντίπα, είναι κομμάτι που αναφέρει μάνα μέσα, τη μάνα της. Είναι ένα από τα λίγα κομμάτια, όπως λένε στα ποδιακά, τη μάνας. Τη μάνας, μία λέξη, πώς λέμε Αντίτας. Πώς λέμε Λας Πάλμας, τη μάνας. Για πες λοιπόν. Μ' άρεσε η ατάκα λοιπόν, σου. Τους ναι. Χαιρετισμούς στο παιδί που φεύγει για το Μόναχο. Ναι. Μη στεναχωριέται, δουλειές υπάρχουν εκεί πέρα. Εντάξει. Με συγκίνησε ο μπαγάζης, μου λέει, αποχαιρέτησα 2-3 ανθρώπους και ήθελα να αποχαιρετήσω και εσένα. Εντάξει, τι να πεις. Τίποτα, αδερφέ. Αυτό δεν αγοράζεται με τίποτα, είναι τόσο συγκινητικό, ρε φίλε. Είναι τόσο τεμπέληδες επάνω που εμείς τους έχουμε για πλάκα. Έτσι, έτσι να έχει το μυαλό του. Δηλαδή, αν δουλέψει με συνείδηση. Όντως, τους έχει σκίσει. Είναι τόσο τεμπέληδες επάνω. Για πλάκα τους έχουμε. Εγώ το βλέπω στη δουλειά μου, φορτηγώ, ανεβοκατεβαίνω. Ναι, για το πλάκα ξέρω, τους το ξέρω. Έχουμε. Και... Για πλάκα. Και σε ταχύτητα σκέψης και σε ευρηματικότητα για πάντα. Για πλάκα, έτσι, για πλάκα τους έχουμε. Απλά πλάκα. Λέω συνέχεια στα παιδιά, στους ακροατές μας. Μη φεύγετε για πάνω αν δεν έχετε τακτοποιημένα τα θέματα. Δηλαδή του τύπου έτσι, πάω να δω και θα έρθω. Όχι. Και να σας εκμεταλλευτούν μπορεί. Και θα χάσετε και τα λίγα λεφτά που έχετε στην πάντα με αίμα και θα γυρίσετε και απογοητευμένοι πίσω. Συμφωνώ. Πολύ εκμετάλλευση, ειδικά από γάμο το αποτυχώσμα. Άστο, και αυτό μου το έχουν πει και είναι τραγικό. Ναι, είναι τραγικό. Τέλος πάντων. Λοιπόν, την Κυριακή, παιδιά, με ένα κεράκι να πούμε. Με ένα κεράκι, κύριε Λέσον και τέτοια να πούμε. Πάρα και πολύ ωραίο. Κάνουμε χαβά. Εκκλησία. Χαβά, τελείωσε. Τρέλα. Τρέλα, αφού είμαστε τρέλα που πουλάμε τώρα. Αυτό, τι να λέμε. Δεν θα μας τρελάνουν αυτοί. Εμείς θα τους τρελάνουν. Εδώ είναι τα κεντρικά, φίλε. Εδώ είναι τα κεντρικά. Δεν μπορείς να έρθεις να μου πουλήσεις franchise τρέλα. Ξέρεις, έχω τρέλα. Λέει, τι είναι αυτό, αυτό που φέρνεις. Αυτό που φέρνεις, εγώ το ανακάλυψα. Ρε μπίμπιτ. Ρε φίλε, είμαι ο Προμηθέας και μου φέρνεις. Έχω μια ανακάλυψη φοβερό και μαγειρεύεις και ζεσταίνεσαι και λέγεται φωτιά. Πού πας με καράγιο Ζάκο. Εδώ είναι τα κεντρικά, βρε. Κατάλαβες. Να σε βάλω σκληρώσεις. Βάλε, ναι, βάλε, βάλε. Δώσε μου μικρό όνομα. Βάλε για το... Στο 856. Λοιπόν, βάλε... Τι θες όνομα. Ναι, ναι. Σαράντης. Για όλα σε βάζω. Θες και στο θέατρο. Όχι, βρε.
πάω τώρα εκεί πέρα. Εντάξει, οκ. Για το βάλε και το ταξίδι. Για το ταξίδι και για το φούρνο μικροκυμάτων. Έγινε. Έγινε, οκ. Και τηλεφωνείτε και έξω στο 2310-287-888. Η αγαπημένη μας η γλυκητάτη Μαριλής σηκώνει το τηλέφωνο. Δηλώνετε είτε για το φούρνο μικροκυμάτων και για το τριήμερο στις θερμές, είναι μία κατηγορία, είτε για το θέατρο πέντε διπλές παραστάσεις. Πέντε διπλές προσκλήσεις για τις δύο παραστάσεις, Παρασκευή και Σάββατο. Παράσταση, παιδική παράσταση για τον ΠΑΟΚ. Υπέροχα πράγματα από τον Ζαχαρία Σπανό και την ομάδα του. Στο θέατρο Κολοσσέων, 5,5 ώρα. Πάρτε παιδάκια, είναι μια καταπληκτική ιστορία. Πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πέντε διπλές τέτοια. Θα βάλω ξεχωριστή για το θέατρο, έτσι. Για να μην σας βάλω όλους μαζί, γιατί είναι κατηγορία ειδική. Για εσάς που έχετε παιδάκια. Καλημέρα σας! Ναι! Γεια σας! Πάμε στον Μέθε, Μέθε επόμενο. Καλημέρα! Ναι! Τι έγινε φίλε, το ρίξαμε. Καλημέρα σας! Πάμε στον Μέθε, Μέθε επόμενο. 2310-287-888. Οκ, θα το ξαναφορτώσουμε. Έχουμε θέμα αυτές τις μέρες, είναι τόσες πολλές γραμμές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, είναι πολύ συγκινητικό αυτό που γίνεται. Εισιτήρια, δώσαμε όσα είχαμε. Όσα είχαμε. Πάμε, πάμε. Καλημέρα, ναι! Γεια σας. Ναι. Καλώς το παιδί. Έλα, τι κάνουμε, Κωνσταντζέ. Χαμήλωσε, σε παρακαλώ, τελείως το ραδιοφωνό σου για να μην μικροφωνίζουμε, νίζουμε. Έλα, δεν υπάρχει τίποτα τώρα. Ω, καλώς το εργαλείο. Είσαι γάτος. Είμαι. Καλώς την ορμήλια, φίλε. Πόσο είσαι καιρό έχεις να πάρεις, πες, σε παρακαλώ. Γιατί να έχω τέτοιες καμένες φλάντσες στο κεφάλι μου, ρε φίλε, μπορείς να μου πεις. Και μπορεί να μην θυμάμαι τι είπα πριν από 5 λεπτά. Δεν γίνονται αυτά. Είσαι γάτα. Αγόρι μου. Καλώς τον, καλώς τον. Εγώ, αλλά τι να πεις, εντάξει. Είδα εγώ εκεί, πάνε... έκανα και αναρτήσεις για τις αιμοδοσίες σας και τα λοιπά. Μπράβο, παιδιά. Εντάξει. Εγώ πάντα σε έπαιρνα κάθε φορά, κάθε, ξέρω εγώ, μήνα, κάθε τρεις μήνες και σου λέγανε να φύγουν 10 να έρθουν, θυμάσαι. Με έπαιρνες και μου έλεγες, δεν άκουσα. 10 να φύγουν, 10 να έρθουν. Ναι, ναι, σωστό, δηλαδή. Σωστό. Δεν μπορούσαμε να βρούμε άκρη. Δεν ισχύει αυτό πλέον. Αυτό επιτέλους μπορούμε να πούμε ότι θα σταματήσει, ρε παιδί μου, εντάξει. Γουστάρω πολύ, Κωστάκη, να τους κάνουμε τέτοια πλάκα. Φυσικά θα είμαι μέσα και θα έχω και τη γυναίκα μέσα. Γουστάρω να τους κάνουμε τέτοια πλάκα και θέλω hard trick από το Σαχόβ. Α, εσύ είσαι ανώμαλος τελείως. Ναι, με βγαίνει, ναι. Και να πάει μπροστά στον πάγκο όπως πήγε πέρσι, το θυμάσαι πέρσι. Του το έχεις. Δεν το είχα. Βλέπεις ένα ήρεμο παιδί. Λες αυτός ρε παιδί μου, αν τους βάλω σε μια σειρά και τους 30 παίχτες. Ποιος θα πάει να κάνει χεράκια μπροστά στον Μπαρμπασάβα. Δεν θα έβγαινε τελευταίος ο Σαχόβ. Άντε και τον Κουλούρι θα βάζα πρώτο τελευταίο. Έτσι, σαν παιδιά, σαν φυσιογνωμίες. Και βάζει τον κόλ και κάνει τσουλήθρα μπροστά και λέει να ρε μπίπηδες. Και στον ημιτελικό το έτσι. Για πες. Τι να πω, εντάξει, φέτος φαίνεται ότι κάτι πρέπει να γίνει με την ομάδα, καλή ομάδα. Ας ελπίσουμε να μην μας το χαλάσει το κατεστημένο, να δούμε καλό ποδόσφαιρο. Και σε αυτό το ματσάκι και στο άλλο με την ΑΕΚ. Και να τον πάρουμε το τίτλο Παλικαρίσια. Αυτό θέλω να πω. Αυτό. Το ότι υπάρχει, ορμήλια μου, το ότι υπάρχει απέναντι μία λισαλέα συσπήρωση όλων των ντεμεκ μέχρι τώρα παραδοσιακών εχθρών που ανταλλάσσουν μεταξύ τους αγκαλίτσες και φυλάκια, είναι νομίζω το έχει καταλάβει και ο πλέον άσχετος με το όλο ζήτημα. Εννοείται, το κατάλαβε και ο τελευταίο, δηλαδή ο πιο δύσκολο που έλεγε: έλα, τι είναι αυτά που λέτε τώρα. Αυτοί είναι σκοτωμένοι. Βλέπεις, πέσαν οι μάσκες. Τέλος. Στην Ελλάδα, Κώστα, τώρα πες μου ποιος έχει για μπακ Διερίνες Μάτος. Κανένας. Ποιος έχει Βαρέλα, ποιος έχει Πρίγιοβιτς. Εντάξει, ποιος έχει Δεκαράκι Πέτκα, ποιος έχει Μπίσεσβερ. Κανένας φίλε αυτούς που είπες, γιατί εγώ θα σου πω και το άλλο. Πες μου, Πασχαλάκη. Πασχαλάκη, τερματοφύλακας. Πες μου. Εγώ ρε παιδί μου πιστεύω... Κύριε Σκύπε, τι περιμένετε να το καλέσετε, δηλαδή. Δηλαδή, ακόμα και στη φοιτητική εστία δεν τρώει γκολ αυτός. Και στο φούρνο την εστία να πάει εκεί που είναι το ζαχαροπλαστείο, γκολ δεν τρώει. Είναι εστία και νιώθει την κάθεται απ' έξω με τα γάντια και δεν μπαίνει κανένας και του λέει τι κάνεις εδώ. Γιατί δεν αφήνεις τον κόσμο να πει. Αυτή είναι η εστία. Και θα είναι απαραβίαστη, λέει. Γι' αυτό όπως θα πρέπει να προσέξουν και τα παιδιά, οι οργανωμένοι, να κάνουν λίγο την πάτια σε μερικά θέματα, γιατί διάβασα ότι θα πάνε στην Τρίπολη, ξέρω εγώ και τα λοιπά. Θα τα δούμε αυτά όταν έρθει η ώρα. Στην παρούσα φάση, ούτε πυρσός γρεβενών.
Ναι, να μην χαλάσει χρονιά, ρε παιδί μου, εντάξει. Τώρα θα αυτοκτονήσουμε. Τα παιδιά από τσουμπαλάρα. Εκεί περιμένουν φιλαγωνιστικά, δεν μπορούν να μας παλέψει κανένας. Σου λέει θα κάνω 8 νίκες, θα το πάρουν. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι να μην δώσουμε εμείς λαβή, γιατί θα μας διαλύσουν, φίλε. Περιμένουν, περιμένουν το τόσο από εμάς. Άρα δεν θα τους δώσουμε αυτή τη χαρά. Ξεκάθαρα. Έγινε, φιλαράκι. Φιλιά σε έναν από τους πιο ωραίους συνδέσμους της Χαλκιδικής. Φιλιά, να είσαι καλά. Πάμε παρακάτω. Στο διάλειμμα. Στο διάλειμμα. Αχ, τι ωραίο διάλειμμα. Το νου σας. Μην ξεχνάτε, κληρώνουμε σήμερα τριήμερος θερμές, φούρνο μικροκυμάτων από την Electronet Μπαμπουκίδης Νικολαίδης και 5 διπλές προσκλήσεις για την παράσταση Αετός ετών 90. Καταπληκτική παράσταση για τον ΠΑΟΚ, παιδική, διαδραστική, με πολύ ωραίο επιτελείο στο Θέατρο Κολοσσέων. Αύριο Παρασκευή 23, Σάββατο 24, 5:30. Ένα πολύ ωραίο σκηνικό. Τηλεφωνείτε και κατά τη διάρκεια του διαλύματος έξω στη Μαριλή 2310-287-888. Επιστρέφουμε! Πάμε, πάμε. Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Προχωράμε. Ανοιχτές γραμμές 2310-287-888. Υπενθυμίζω ότι παίρνετε μέρος σε διαγωνισμό για ένα τριήμερο στις θερμές. Δύο διανυκτερεύσεις. Έρχομαι τώρα αμέσως στις γραμμές. Δύο διανυκτερεύσεις θερμές στο υπέροχο ξενοδοχείο στο Λουτράκι Αριδέας. Επίσης, 5 διπλές προσκλήσεις για το Κολοσσέον για τη θεατρική παράσταση Αετός ετών 90. Παράσταση ΠΑΟΚ, παράσταση για τα παιδάκια σας, υπέροχη, πάρα πολύ φροντισμένη σε υπέροχα κείμενα για το Κολοσσέον αύριο και μεθαύριο 23-24 Φεβρουαρίου στις 5:30. Και ένα φούρνο μικροκυμάτων από την Electronet Παμπουκίδης Νικολαίδης. Και έξω κατά τη διάρκεια του τελευταίου 20 λεπτού, τηλεφωνείτε στη Μαριλής, αφήνετε το όνομά σας. Η μία κλήρωση αφορά η μία λίστα των φούρνων μικροκυμάτων για το τριήμερο και η άλλη αφορά μόνο στο θέατρο. Για να σας δώσουμε την ευκαιρία σε εσάς που θέλετε να πάτε θέατρο με τα παιδάκια σας. Πάμε, καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα, Κωσή. Καλώς την κυρία Αρίνα. Καλώς την. Καλώς το κορίτσι μου. Τι γίνεται. Πήρα να ευχηθώ για την παοκάρα μας. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Και μεγάλη προσοχή εκεί μέσα αυτοί που θα πάνε, να μην ρίξουν τίποτα. Έτσι, ξέρεις ότι έτσι. Είναι έτοιμοι να ακούσκωσεί. Έτσι, σ' ακούω κύριε Αρίνα, σ' ακούω με προσοχή. Έτοιμοι είναι να μας βγάλουν από την πρωτιά που λέμε. Είμαστε πρώτοι, αλλά φοβάμαι. Ναι. Φοβάμαι και από τον άλλον, πώς το λένε. Και από την ΑΕΚ και από τον Ολυμπιακό. Έτσι. Ναι, τώρα έχουμε τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός τώρα βάλει το παιδί αυτό που το χτύπησαν τον Ουάρτα που προσπάθησαν να τον εκφοβήσουν. Θα το σκότωναν το παιδί. Πιθανόν, αν δεν προλάβαινε να φύγει, είχαν και μαχαίρι και πιστόλι. Από όλα, ναι. Είναι... Αυτό εγώ τις ελέγχω από εκεί ξεκίνησα, από κάτω, από αυτούς. Ναι. Αυτοί τώρα προσπαθούν να κάνουν κακό στον ΠΑΟΚ. Τέλος πάντων, εύχομαι όλα καλά να πάνε. Εγώ προσεύχομαι. Όλα θα πάνε καλά και εμείς όμως τα παιδιά να προσέχουν. Και καλή τύχη. Κυρία Αρίνα μου, να είσαι γερή. Καλή τύχη, Κωστή, καλή τύχη. Εύχομαι να έχουν καλή τύχη. Άντε, γεια. Να είσαι καλά. Σε φιλώ, σε χαιρετώ. Σε φιλώ, σε χαιρετώ. Πάμε παρακάτω. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Τι κάνατε, Θα σας πω σε λίγο, γιατί είχαμε μια πάρα πολύ δυσάρεστη είδηση. Θα σας την πω στο τέλος, να μην σας χαλάσω το κέφι. Πες μου, έλα Παναγιώτη μου, έλα. Τι να πω τώρα, λες έχουμε μια δυσάρεστη, τι να πω τότε. Δεν μπορώ να πω κάτι. Δεν είναι για ΠΑΟΚ, είναι κάτι δικό μας, θα σας το πω πριν φύγω. Πάμε, πες μου αυτό που θέλεις και θα σας πω. Αυτό που θέλω, τώρα δεν έχει και αξία μπορώ να πω έτσι που το... Δεν μπορώ να... Τώρα είμαι στο... Την αγάπη μου μόνο, τίποτα δεν μπορώ να μην πεις άλλο. Εντάξει. Τίποτα. Φιλιά. Φιλιά πολλά. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Έλα φίλε. Κουκλουτζαλής. Έλα κουκλουτζαλή μου. Έλα. Λοιπόν, δεν θα έπαιρνα τηλέφωνο. Πήρα σχετικά με τη λεμονίτα που αναφέρθηκε και πιο ναι, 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 ναι. Κάναμε λοιπόν, το θέμα εκεί. Ναι, όχι. Καλά το λέμε χαριτολογώντας. Αλλά αν παρακολουθήσουν τα συστατικά των αναψυκτικών, πορτοκαλάδα, βυσσινάδα και ό,τι άλλο τελειώνει σε άδα, λέγεται ότι έχει μέσα από 20% και πάνω του χυμού.
Λεμονίτα το λένε γιατί δεν έχει 20% και πάνω, έχει ποτέ τα 7%. Γι' αυτό ονομάζεται λεμονίτα και δεν ονομάζονται λεμονάδα. Έχεις κάνει αυτό πολύ βαθιά ανάλυση, αδερφέ. Πολύ βαθιά. Πρέπει αυτά τα πράγματα πρέπει να τα ψάχνουμε για να ξέρουμε γιατί και πώς. Να ξέρουμε πώς να τη λέμε και στους άλλους. Δεν γίνεται να τους λέμε για σουβλάκι και καλαμάκι και να μην ξέρουμε και τα κάθε καθαρά δικά τους. Υπάρχει αυτό. Αυτό ισχύει. Μάλιστα. Εν ολίγης αυτά ήθελα να πω. Καλημέρα. Έχεις πολύ ήθος. Έχεις πολύ ήθος. Έγινε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σου, αδερφέ. Γεια σου, αδερφέ. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Τι λέει το παλικάρι. Καλημέρα. Έλα, αγόρι μου. Για ποια καλαμάκια μιλάει τώρα. Καλαμάκια. Εντάξει, είπαμε τον Αθανάσιο Διάκο, τον καλαμάκωσαν. Άμα πάμε την λογική τους. Δεν ασχολούμαστε με αυτά. Έχουμε λύσει αυτά. Αυτά τα έχουμε λύσει. Εδώ πάμε να κάψουμε τον καρνάβαλο, είπαμε. Έτσι. Εδώ πάμε να κάψουμε τον καρνάβαλο. Τελειώσαμε. Έχει ξοφλάς. Την Κυριακή ξοφλάς, γαύρε. Τελείωσες. Γι' αυτό θυμάσαι που σου είχα πει τον Οκτώβριο, σου είχα πει ότι όταν πήγα στην Αθήνα που είδα τον τρόμο στα μάτια τους που λέγανε κάτι έρχεται, κάτι έρχεται. Ναι, ναι, ναι. Και όλοι μιλούσαν γι' αυτό και τώρα σκάει. Είναι δεδομένο. Είναι δεδομένο. Είναι δεδομένο. Ναι. Αυτοί είναι τελειωμένοι. Είναι τελειωμένοι. Εμείς πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας. Αυτό ακριβώς. Είναι απλά πράγματα. Πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας και χαμηλά η μπάλα. Μέχρι το τέλος χαμηλά η μπάλα. Αυτό. Χαμηλά η μπάλα. Τίποτα άλλο. Είναι η γεια μας να πούμε. Άντε. Γεια σου, Αντρέα. Να σε καλά. Να σε καλά. Για ακόμα 3-4 λεπτά, μάλλον για ακόμα κανένα δεκάλεπτο και μετά θα σταματήσουμε τις κληρώσεις γιατί θέλω να πω κάτι. Πάμε. Καλημέρα. Ναι. Καλημέρα, Κωνστάκη. Καλώς το παιδί. Λοιπόν, Λεβέντη μου, πώς θα περνάς, είσαι καλά καταρχήν? Καλά, Βαλενιδωράκι μου, καλά. Σε ακούω. Σε εύχομαι να είσαι πάντα καλά, αγάπη μου. Να δίνεις ελπίδα στον κόσμο γιατί πραγματικά μέσω της εκπομπής σου παίρνουμε κουράγιο. Μέσω της εκπομπής σου μαθαίνω, ειδικά εγώ εδώ στην περιφέρεια που είμαι στην Πρέβεζα, στη Βαλενιδωράκι της Πρέβεζας, μαθαίνω πράγματα τα οποία δύσκολα πολύ θα μάθαινα. Οπότε σου εύχομαι καλή συνέχεια σε όλες σου τις εκπομπές, να είσαι πάντα υγιής. Και για την Παοκάρα μου θέλω να θυμηθείτε πάλι ότι η Κυριακή για μας θα είναι ορόσημο, θα είναι κομβικό σημείο με την εξής επισήμανση, ότι θα πρέπει, αγαπητοί φίλοι του ΠΑΟΚ, να είμαστε πάντα προσεκτικοί, γιατί μας έχουν στήσει μεγάλο καρτέρι και περιμένουν να μας εκτελέσουν. Καλή σου μέρα, καλή εκπομπή, αδερφέ. Να είσαι καλά. Γεια σου, Κούδα μου. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Για ακόμα 5 λεπτά, 5-10 λεπτά μπαίνετε στην κλήρωση για δύο δώρα στη μία κλήρωση, δηλαδή για ένα τριήμερο στις Θερμές και για ένα φούρνο μικροκυμάτων από την Electronet και για 5 διπλές προσκλήσεις για το θέατρο στο Κολοσσέον, για την παράσταση, την παιδική παράσταση για τον ΠΑΟΚ αετός ετών 90. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Έλα, Σαλιγκαρέ. Επειδή βρέχει, γι' αυτό πήγα. Αγόρι μου. Έλα. Να δώσω το καβούκι μου. Καλά έκανες, αγοράκι μου. Λοιπόν, δεν σε ακούω καλά το πρωί, είσαι πολύ στεναχωρημένος και με στεναχωράς. Όχι από το πρωί, όχι από το πρωί, κατά διάρκεια τώρα. Συνέβη κάτι και θα σας το πω σε λίγο. Πάμε παρακάτω, πάμε παρακάτω, πες αυτό που θες. Που έφυγε. Πες, Αλίγκαρέ μου, πες αυτό που θες. Τέλος πάντων, εγώ θέλω να ευχηθώ στην ομάδα μας καλή επιτυχία να έχει και να έχουν όλοι τον νου τους, όπως είπες και εσύ, ούτε κόπα το τσιγάρο να μην πεταχτεί, μας έχουν στην μπούκα. Εδώ μας πολεμάνε από εδώ και από εκεί. Με τα Γιάννα ένα τέτοιο το κάνανε ολόκληρο σύριαλ. Δεν μπορεί να βγει τώρα αυτός ο Κομπότης, πώς τον λένε, τον Ιωάννη, τον Ιωάννη. Ο Χριστοβασίλης. Ο Κομπότης είναι της Λιβαδιάς, ναι. Ναι, ναι, της Λιβαδιάς είναι. Να βγει και να πει, εγώ έδωσα τα εισιτήρια στα παιδιά και δεν ανοίξαν τις πόρτες και μπήκανε μέσα. Τι να κάνουν οι άνθρωποι, να κάτσουν να τρώνε καρέκλες? Δεν μπορεί να το πει αυτός ο άνθρωπος. Αλλά τι θέλω, να πάει τα βίντεο ο Σαββίδης με τη φλέπα του Μυραλά και το σπόξιμο που έκανε και όσα έγιναν στα υπόλοιπα γήπεδα. Ναι, και έκανε καροτσάκι το διατητή και φάγε μία αγωνιστική. Καροτσάκι τον έκανε μέχρι το κέντρο, βρε, ο Μποτία. Ναι. Τέλος πάντων, τέλος πάντων. Βάλεμε σε δύο κληρώσεις μικροκυμάτων και Θερμές και έχουμε καλή επιτυχία. Πες μου τα τρία τελευταία ψηφία. 479, Σαλίγκαρος. Έγινε, Γιώργο. Να σε καλά. Άρα, να σε καλά. Άρα, να σε καλά. Είμαστε, πάμε παρακάτω. Ζου μου σου, αδερφέ, πάντα. Αυτό δεν αλλάζει. Αυτό δεν αλλάζει. Λοιπόν, Μαριλής, σε παρακαλώ.
Σταματήστε να παίρνετε τηλέφωνο. Να κάνω τις κληρώσεις τώρα, γιατί δεν θέλω να το αφήσω για το τέλος. Μαρελής, φέρ μου σε παρακαλώ τη λίστα. Όσοι μπήκαν στην κλήρωση, μπήκαν. Να κάνουμε τις κληρώσεις. Φέρ μου σε παρακαλώ μέσα τη λίστα με τα υπόλοιπα τηλέφωνα. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Έχουμε ωραία το θέατρο. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, αδερφούλη, δώσε μου λίγο από το 1 μέχρι το 40 για το θέατρο. Μέχρι το 41, 2... 42, μέχρι το 42. Για το θέατρο, 5. 7. 3. 33, ναι. 40 και 41. Ωραία. Δώσε μου και από το 1 μέχρι το 82 για να βγάλω το φούρνο μικροκυμάτων και το διήμερο θερμές. Το 2 και... Όχι, όχι, και ένα ακόμα. Ένα για το φούρνο και ένα για το... Και το 79. Ωραία. Λοιπόν, λέω κατευθείαν για το θέατρο. Ζαπουνίδης Ανδρέας είναι ο ένας. Βούτκα Μαρία είναι η δεύτερη. Γεωργιάδου Μαρία η τρίτη. Καπουκρανίδης Παύλος ο τέταρτος. Και Σχοινάς Χρήστος ο πέμπτος. Ξαναλέω, Ζαπουνίδης, Βούτκα, Σχοινάς, Γεωργιάδου και Καπουκρανίδης. Εσείς οι πέντε θα επικοινωνήσουμε μαζί σας. Μαριλής, πώς γίνεται με το θέατρο, πηγαίνουν εκεί, στέλνουμε λίστα. Εκεί πάτε κατευθείαν, άρα δεν έρχεστε από εδώ, με λίστα θα στείλω εμείς τα ονόματά σας. για να πάτε κατευθείαν εκεί. Με ταυτότητα εννοείται μαζί σας, έτσι, με ταυτότητα εννοείται. Πάω να δώσω και τους άλλους δύο τυχερούς. Λοιπόν, στις θερμές πηγαίνει ο κύριος Παπλάκης Γιάννης σε 077. Και το φούρνο μικροκυμάτων κερδίζει ο κύριος Πέτρου Νίκος σε 900. Άρα, Πέτρου Νίκος το φούρνο μικροκυμάτων πηγαίνει στην ηλεκτρονέτ Παπουκίδης Νικολαίδης. Σας στείλουμε εμείς το όνομά σου και το επίθετό σου με ταυτότητα. Ο δε Παπλάκης Γιάννης έρχεται από εδώ να παραλάβει το βάουτσερ για τις θερμές. Ξαναλέω τα ονόματα για το θέατρο μια τελευταία φορά. Πηγαίνετε με ταυτότητα Παρασκευή ή Σάββατο, όποτε εσείς θέλετε. Στο Κολοσσέων, 5:30 είναι η έναρξη της παράστασης. Ζαπουνίδης, Βούτκα, Σχοινάς, Γεωργιάδου και Καπουκρανίδης. Λοιπόν, θέλω να σας πω το εξής. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι είμαστε μια μεγάλη παρέα. Είμαστε μια μεγάλη οικογένεια. Στις παρέες, τις δεμένες παρέες και στις δεμένες οικογένειες όπως είμαστε εμείς, και συμπεριλαμβάνω και τους καινούριους φίλους μας, αυτούς που μπήκανε πρόσφατα στην παρέα μας ή αυτούς που μπήκανε ακόμα και σήμερα πρώτη φορά. Τους θεωρούμε δικούς μας ανθρώπους. Όπως σε όλες τις οικογένειες λοιπόν υπάρχουν οι χαρές, υπάρχουν τα γλέντια, τα πανηγύρια, υπάρχουν τα γέλια, υπάρχουν οι εκδρομές, οι περιπέτειες, υπάρχουν οι στιγμές του ενθουσιασμού και της χαράς, υπάρχουν και οι μεγάλες λύπες. Και οι μεγάλες λύπες είναι όταν φεύγουν δικοί σου άνθρωποι. Σας είχα πει πριν από λίγες μέρες ότι ακόμα και αν ακούτε στον αέρα έναν ενθουσιασμό, μια διάθεση, μια χαρά, έχουμε καταφέρει να αφήνουμε απ' έξω και τη μεγάλη μας στεναχώρια έξω από το στούντιο. Δεν είναι ρόλος, όμως είμαι υποχρεωμένος να μην σας μεταφέρω τη στεναχώρια μου ή τη λύπη μου. Για κάτι που μπορεί να συμβαίνει στο σπίτι μου, να είναι κάτι οικογενειακό, να είναι ένα θέμα υγείας δικό μου, να είναι κάτι το οποίο με απασχολεί και... Μπορεί να με επηρεάζει πάρα πολύ. Με επηρεάζει όμως μέχρι το 8 παρά 1. Από τις 8 και μετά δεν έχω κανένα δικαίωμα να σας φορτώσω και με τα δικά μου θέματα ή με τα δικά μου προβλήματα. Το έχω κάνει πράξη αυτό το πράγμα. Έχασα ανθρώπους δικούς μου. Μπορεί να είχα τα παιδιά άρρωστα στο σπίτι. Μπορεί οτιδήποτε, ρε παιδί μου. Δεν σας άφησα να το καταλάβετε ποτέ. Δεν πρέπει να το μεταφέρω μέσα. Δεν έχω δικαίωμα. Ο σκοπός της εκπομπής είναι να φτιάξουμε τη διάθεση. Δεν είναι ούτε να ενημερώσουμε, δεν είμαστε δημοσιογραφική εκπομπή.
Δεν είμαστε ψυχαγωγική εκπομπή. Είμαστε εκπομπή. Δεν, είμαστε ψυχαγωγική. Είμαστε εκπομπή που θέλει να φτιάχνει το κέφι σας. Έλεγα λοιπόν ότι ακόμα και τις μέρες που έχουμε μεγάλη στεναχώρια, την αφήνουμε έξω από το στούντιο. Εκείνη την ημέρα ήρθαν πάρα πολλά μηνύματα. Σας είπα ότι εύχομαι να μην χρειαστεί να επανέλθω. Εδώ και αρκετές μέρες λοιπόν, ένας πολύ δικός μας άνθρωπος έδινε μία άνηση μάχη με την κακή αρρώστια. Έδινε μία μάχη στην οποία στάθηκε παλικάρι όπως ήταν σε όλη της τη ζωή η Τούλα. Υπήρχαν και πολλά μηνύματα. Γιατί δεν βγαίνει η Τούλα? Γιατί, πού είναι η Τούλα? Τι γίνεται με την Τούλα? Η Τούλα μας έφυγε πριν από λίγο. Μέσα σε πολύ λίγες μέρες, με ραγδαία επιδείνωση της υγείας της, αποχαιρετώ έναν άνθρωπο που τον αγάπησα πάρα πολύ. Αποχαιρετώ έναν συγγενή. Δεν θυμάμαι πόσα χρόνια την ξέρω την Τούλα. Ξέρω ότι ήταν μια καθαρή φωνή, ένας γνήσιος άνθρωπος, μια γυναίκα πραγματικά παλικάρι σε όλα της, στο λόγο της, στη ζωή που έζησε, στον τρόπο που μιλούσε για τον ΠΑΟΚ, στον τρόπο που έβγαινε στην εκπομπή, στον τρόπο που ερχόταν και μιλούσαμε σε αιμοδοσίες, στα μάτς που είδαμε μαζί. Χάσαμε έναν άνθρωπο πάρα πολύ άξιο. Έναν άνθρωπο πάρα πολύ καθαρό. Το χειρότερο είναι ότι έγιναν όλα τόσο ραγδαία και τόσο γρήγορα που μας ξεγέλασε και εκεί η Τουλάρα. Δεν μας άφησε καν να καταλάβουμε τι γίνεται. Δεν μας έδωσε το δικαίωμα ούτε να προετοιμαστούμε γι' αυτό. Μας έκλεισε το μάτι. Μου λέει η Λιάνα που ήταν δίπλα της μέχρι και την τελευταία στιγμή, σαν αδερφή, σαν μάνα ήταν δίπλα της στο προσκέφαλο και στις πιο δύσκολες στιγμές, όταν δεν άρχισε πλέον να μην καταλαβαίνει τι γίνεται γύρω της, μου λέει ότι από τα τελευταία πράγματα που έκανε ήταν να μου κλείσει το μάτι, να μου κάνει σήμα ότι εγώ φεύγω και να προσπαθεί να τραγουδήσει συνθήματα του ΠΑΟΚ. Δεν μπορώ να βρω λόγια, μου είναι πολύ δύσκολο. Ήμουνα προετοιμασμένος για αυτό, δεν περίμενα θα γίνει τόσο γρήγορα. Το είπα και στην Λιάνα, το είπα και στον Βασίλη, το είπα και στα υπόλοιπα παιδιά στην παρέα που μου είπανε τι θα γίνει. Αν έπρεπε να την πάρει τόσο γρήγορα ο Χάρος, ας περίμενε λίγο να χαρεί το πρωτάθλημα. Δηλαδή, αν έπρεπε να φύγει τόσο νωρίς, το γαμώτο είναι αυτό. Γιατί είχε τέτοια καψούρα με την ομάδα, είχε τέτοια χαρά όταν η ομάδα πηγαίνει καλά, είχε τέτοιο δέσιμο με τον ΠΑΟΚ που σπάνια τον έχω συναντήσει. Όχι σε γυναίκα, σε άνθρωπο γενικά. Επειδή τον ζήσαμε αυτόν τον άνθρωπο, δεν της άρεσε ούτε η κλάψα, ούτε το μυρολόι. Ήταν πολύ παλικάρι, ήταν πολύ αξιοπρεπής, ήταν μια πολύ γενναία γυναίκα. Και δεν θα της άρεσαν ούτε τα μυρολόγια, ούτε τα λόγια κλάψας, ούτε η θλίψη. Εμείς ξέρουμε ότι εκεί πλέον ψηλά, στην παρέα που έχει δυστυχώς τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ κόσμο, έχει πολύ ΠΑΟΚ, θα πάει να κάνει παρέα στα Ετόπουλα, τα παιδιά που έφυγαν πρόωρα, στους δύο Παναγιώτηδες, στον Άσο, σε όλους αυτούς οι οποίοι έφυγαν πριν την ώρα τους. Και η Τούλάρα μας, που θα τη θυμάμαι κάθε φορά όταν θα μπαίνει γκολ και θα λέμε χλάτς χλούτς, που έβγαινε και ήταν η ατάκα της και το γούσταρε τόσο πολύ αυτό. Η Τούλα μας αφήνει ένα κενό το οποίο θα είναι δυσαναπλήρωτο. Νιώθω ότι στο τραπέζι μου θα είναι πλέον μια καρέκλα άδεια για πάντα. Θέλω να δώσει ο Θεός δύναμη στον Αντώνη, το γιο της, στον σύντροφό της, στον σύζυγό της, σε όλη την οικογένειά της, και φυσικά θα είμαστε εκεί να την αποχαιρετήσουμε. Θέλω να πω ότι επέλεξε να φύγει και μέσα στην εκπομπή, δηλαδή δεν έχω να πω πολλά πράγματα, δεν έχω να πω πολλά λόγια. Απλά έχω να θυμηθώ πάρα πολλές στιγμές με αυτόν τον άνθρωπο. Θυμάμαι ότι ήταν
η Τούλα πάντα ήταν μόνιμα μέσα στην τρέλα, μέσα στον ενθουσιασμό, μέσα στο πάθος. Μιλούσε, είχα πει πάρα πολλές φορές, πολλούς άντρες βάζει κάτω ο λόγος στο δικός της, γιατί κατά καιρούς βγαίνουν και λέγανε εντάξει, βγαίνουν και κάτι γυναίκες και λένε σαν την Τούλα ήθελε 50 άντρες πολλές φορές στο λόγο της. Στάθηκε παλικάρι μέχρι την τελευταία στιγμή. Το πάλεψε με όλη της τη δύναμη. Αυτός ήταν ο λόγος που κάποιοι από εσάς με ακούγαν τον τελευταίο καιρό εκτός γιατί στον αέρα δεν ήθελε να φανεί τίποτα και μου λένε τι έχει, κάτι έχεις, τι σου συμβαίνει, γιατί χάνεσαι, γιατί είσαι σκυθροπός, γιατί σε ακούω και δεν ήθελα να πω κάτι γιατί σεβόμαστε όλο αυτό που περνούσε η οικογένειά της και δεν θέλαμε και νωρίτερα να βγει το οτιδήποτε γιατί έδινε πραγματικά τη μάχη της. Θέλω να σε αποχαιρετήσω, αγαπημένοι μου φίλοι. Ξέρω ότι θα μας ακούς από εκεί που θα πας. Και να ξέρεις ότι δεν θα χρησιμοποιούμε παρελθόντα χρόνο όταν θα μιλάμε για σένα. Δεν θα λέμε ότι σε αγαπούσαμε ή ήσουνα. Θα λέμε πάντα είσαι μία από τις αγαπημένες μας. Είσαι μέλος της παρέας μας. Είσαι ένα παντοτινό ζουμουσάκι. Και θα σε θυμόμαστε και θα σε αγαπάμε πάντα. Αυτό θέλω να σου πω. Καλό ταξίδι, Τούλα μου. Εκεί που θα πας να μείνεις έτσι όπως ήσουν και εδώ, κάτω, στα εγκόσμια, να είσαι και εκεί ψηλά στον ουρανό που θα πας. Ευτυχώς θα πω τώρα κάτι που μπορεί σε κάποιους να κακοφανεί. Φρόντισαν οι φίλοι να κοινωνήσει, να εξομολογηθεί. Για εμάς που πιστεύουμε είναι κάτι σημαντικό στο τέλος. Έτσι κι αλλιώς καθαρή ψυχή είχε αυτός ο άνθρωπος, αλλά ήταν έτσι το τελευταίο που μπόρεσαν να προσφέρουν οι φίλοι πριν από το μεγάλο ταξίδι. Να φύγει να εξομολογηθεί, να πει αυτά που ήθελε, να κοινωνήσει και να φύγει. Αν είχα μία βεβαιότητα ότι φέτος θα πάρουμε αυτό το πρωτάθλημα, μετά από αυτό που έγινε, μετά από αυτό που συνέβη σε αυτόν τον άνθρωπό μας, σε ένα μέλος της οικογένειές μας, πλέον είμαι ακόμα πιο σίγουρος. Για αυτό το πρωτάθλημα θα το αφιερώσουμε σε σένα. Καλό ταξίδι, αγαπημένοι μου φίλοι. Θα τα πούμε αύριο.